πάντα εδώ, ερασιτέχνης, ένας παράνομος της κοινωνίας και της τέχνης. Ενώ η χώρα ευημερεί, το τι δεν τηρήσει τόπο. Βρισκόμαστε κι εμείς μπροστά σε ένα οικονομικό έλλειμμα. Έλλειμμα.
λιθομανεχία. Από τα συσίτια. Ζούμε. Φυτοζωούμε, ψοφάμε, ολόκληρη η πόλη. Κάτι θα δω. Έχω μάτα γυρακιού εγώ. Θα ξεσκονίσω πάλι το Δημοτικό Ταμείο. Τι να βρεις μωρέ, και πολιτικά κατεστραμμένοι είμαστε. Κύριε, όπως καταλαβαίνετε, δισεκατομμυριούχος είναι μοναδική μας ελπίδα. Εκτός από το Θεό. Εκτός από το Ναι, Θεό. αλλά αυτός δεν πληρώνει, αυτός μας ξέχασε. Διαφωνώ κύριε Δήμαρχε. Τώρα παραπήραμε θάρρος, Καλωσορίσατε κλέρι Τσαχανασιά δεν πρέπει να γράφει. Μα είναι η Κλάρα μας. Η Κλάρα Πέσερ. Εδώ μεγάλωσε. Αργότερα έγινε Τσαχανασιά. Τότε να γράψω από την πίσω πλευρά καλωσορίσατε κλέρι Τσαχανασιά και από την Κυριακή το γυρισμό να πούμε. Καλώς, καλώς. Λοιπόν, για τη σύντομη ομιλία μου στο παντοχείο θα χρειαστώ κάποιες πληροφορίες για την κυρία. Μελέτησα όλους τους σχολικούς καταλόγους. Οι βαθμοί της Κλάρα Βέσερ ήταν δυστυχώς, πολύ δυστυχώς κακοί. Η διαγωγή επίσης, μόνο στη βοτανική και στη ζωολογία ήταν κάπως μέτρη. Στη βοτανική και στη ζωολογία μέτρη, κάτι είναι και αυτό. Θα σου πω εγώ κύριε Δήμαρχε. Η Κλάρα αγαπούσε τη δικαιοσύνη. Μια φορά πιάσανε ένα κλέφτη και αυτή πετροβόλησε τους αστυνομικούς. Αγάπη για δικαιοσύνη. Αυτό θα κάνει εντύπωση. Την ιστορία όμως με τους αστυνομικούς πρέπει να την ξεχάσουμε, Έδινε ότι είχε και δεν είχε. Μια φορά έκλεψε ένα σακί πατάτες για να το δώσει σε μια φτωχή χείρα. Τι είπες τώρα? Πατάτες. Κλίση στην αγαθοεργία. Α. Κλίση στην αγαθοεργία. Αυτό κύριε πρέπει να ακουστεί οπωσδήποτε. Λοιπόν, θυμάται κανείς κανένα κτίριο που έχτισε ο πατέρας της? Κανείς. Γιατί μωρέ πηδάκι μου θα τέρχεσαι με του λόγου μου. Ήταν μεθύστακας λένε. Η γριά τον παράτησε και πέθανε στο τρολοκομείο. Εγώ από την πλευρά μου είμαι έτοιμος. Τα υπόλοιπα θα τα αναλάβει ο κύριος Σύνη. Ξέρω. Η Τσαχανασιά πρέπει να ξυλωθεί μερικά εκατομμύρια. Εκατομμύρια ακριβώς συλλάβονται το μέγεθος του νοήματος. Τα Αρμένικα πετρέλαια, η Δυτική Σιδηρόδρομη, η Βόρεια Εταιρεία Ραδιοφωνίας, η κακόφημη συνοικία της Μπαγκόγκ, όλα δικά της! Λεφτά, χώρια τα ιδρύματα που έχει χρηματοδοτήσει. Ήμασταν οι καλύτεροι φίλοι. Το αίμα μας έβραζε τότε. Μην κοιτάτε τώρα, πριν 40 χρόνια, ήμουν κι εγώ παλικαράκι. Ρε παιδιά, τη βλέπω σαν τώρα, να λάμπει στο σκοτάδι στον αχυρώνα του Πέτερ ή να τρέχει ξυπόλυτη στο δάσος, με τα κόκκινα μαλλιά της να ανεμίζουν, ευλίγει στη σαβέρνα, διαβολεμένα όμορφη, μια μάγισσα. Πολλά λεφτά. Αχ, Κλάρα, η ζωή μας χώρισε. Μόνο η ζωή. Τώρα ξέρετε πώς γίνεται. Αγαπητέ Ήλ, το τελευταίο χρονικό διάστημα είστε η δημοφιλέστερη προσωπικότητα στον κύριο. Εγώ, όπως ξέρετε, την άνοιξη παρετούμε. Μίλησα λοιπόν με την αντιπολίτευση και αποφασίσαμε να σας προτείνουμε ως διάδοχό μου. Κύριε Δήμαρχε. Αυτό μπορώ να το βεβαιώσω και εγώ. Με το στόχο μας. Θα μιλήσω εγώ στην Κλάρα για την κατάτια μας. Αλλά με προσοχή και αυρότητα. Έξυπνα και ψυχολογημένα. Φτάνει μια αποτυχημένη υποδοχή να πάνε όλα κατά διαβόλου. Είστε ήσυχος. Λιβερδακία, Βενετία, Στοκχόλμη, τον 11 και 27. Μας μένουν λιγότερο από 2 ώρες να φορέσουμε τα σπολιανά μας. Βιαστείτε. Την επιγραφή θα σηκώσουν η Δεσποινίδα Κουν και ο Χελμεσμπέργκερ. Οι υπόλοιποι ας ανεμίζουν τα καπέλα. Εγώ πάλι θα προτιμούσα να μην ξεφωνήσουμε όπως πέρσι με την κυβερνητική επιτροπή, Η εντύπωση ήταν άθλια και ακόμα να πάρουμε την επιχορήγηση. Οι πολλές χαρές στην περίπτωσή μας δεν ταιριάζουν. Εσωτερικότητα περισσότερο και λιγμή. Γιατί όχι, συγκίνηση για την επιστροφή της συμπολίτησάς μας. Λοιπόν, το καμπανάκι της προεδριστικής θα χτυπήσει αμέσως μετά τη μεικτή χοροδία. Σταμάτησε. Το Κίλεν, στην πιο φτωχή, στην πιο μίσερη, στην πιο άθλια πόλη. Απ' τη Βενετία μέχρι τη Στοκχόλμη.
τραβώντας το σήμα κινδύνου, κυρία. Εγώ πάντα τραβώ το σήμα κινδύνου. Για μαρτύρω με τον Όταντα. Το σήμα κινδύνου δεν το τραβάει κανείς αυτή τη χώρα. Ακόμα κι αν υπάρχει κίνδυνος. Η ακρίβεια στη τήρηση των δρομολογίων είναι ύψιστη αρχή μας. Ναι, είμαστε στο Γκίλεν, Μόμπι. Αναγνωρίζω τον παλιό τόπο. Να, το δάσος του Κορενσβάιλερ. Με το ριάκι που μπορείς να ψαρέψεις πέστροπες και λούτσους. Και δεξιά, η στέγη από τον αχυρώνα του Πέτερ. Κλάρα! Η Τσαχανασιά! Η Τσαχανασιά! Είναι έτοιμη νυχτή χοροδία! Οι ακροβάτες, οι πυροσβεστικοί! Ο καντιλοναύτης! Η Κλάρα Μπέσερ! Η Κλάρα Μπέσερ! Το ψιλοκυλάκι, το καπέλο! Περιμένω μια εξήγηση περιστασιακός. Εν ονόματι της διεύθυνσης των σιδηροδρόμων. Τι έπρεπε να κάνω, βλάκα, να πηδήσω από το τρένο? Κυρία, για να επισκεφτείτε τον Γκίλεν, υπάρχει στη διάθεσή σας η αμαξοστοιχεία των 12 και 40 από του Γκάλτερσταντ, όπως για όλο του Κούς. Και να γυρίζω μισή ώρα στα χωριά με αυτή τη χελώνα. Αυτό που κάνατε θα σας κοστίσει. Πολύ αργά. Δώσ' του 1000, Μπόμπι. Χίλια λέει! Κυρία μου! Και 3.000 στο ίδρυμα για τις χείρες των σιδηροδρομικών. 3.000 λέει! Μα δεν υπάρχει τέτοιο ίδρυμα. Φτιάξτε ένα. Είναι η κυρία Τσαχανασιά. Είναι η κυρία Τσαχανασιά. Κυρία μου, είστε η κυρία Η Τσαχανασιά. Τσαχανασιά. Πardon, αυτό φυσικά διαφέρει. Ασφαλώς κοίτα τα συμφέροντα του Γκίλεν. Αν είχαμε την αμυντρά υποψία. Ότι δηλαδή. Ορίστε τα κρίματά σας, κυρία μου. 4.000. Ψιλοπράγματα κράτησέ τα. Να τα κρατήσει λέει! Θα επιθυμούσε η κυρία να περιμένει πρωταγία ώσπου να ολοκληρώσει την επίσκεψή της. Είμαι σίγουρος ότι η διεύθυνση των σιδηροδρόμων δεν θα είχε καμία αντίρρηση. Αξίζει κανείς να επισκεφτεί την πύλη της Μητρόπολης, γκοθικού ρυθμού, με τη Δευτέρα παρουσία ανάπληβα καλισμένη. Πήγαινε. Και εσύ και το τρένο σου. Μα οι δημοσιογράφοι με το κάνει. Οι δημοσιογράφοι δεν έχουν κάτι διαφορά. Γευματίζουν αμέρικοι στο παγκόν ρεστοράν. Ας τους να γευματίζουν, Μόμπι. Για την ώρα δεν χρειάζομαι δημοσιογράφους στο Γκίλεν. Αργότερα, έννοια σου. Θα έρθουνε τρέχοντας. Αναγάρεσε! Ευχαριστώ, Δήμαρχε, για τον ωραίο λόγο. Κλάρα! Άλφρεντ, Χαίρομαι πολύ που ήρθες. το είχα σκοπό σε όλη μου τη ζωή. Από τότε που έφυγα από το Γκίλεν. Πολύ ευγενικό εκ μέρους. Με θυμώσουν καθόλου. Πάντα. Αφού το ξέρεις, Κλάρα. Αξέχαστες οι μέρες που περάσαμε μαζί. Βέβαια. Βλέπεις, δάσκαλε, την έχω στο τσεπάκι. Θυμάσαι πως με φώναζες. Αγριογατούλα. Δεν άκουσα. Αγριογατούλα μου. Και πώς αλλιώς. Μικρή μου μάγισσα. Εγώ σε φώναζα μαύρο μου πάνθυρο. Κι ακόμα είμαι. Ανοησίες, γέρασες πάχυνες, τα χνότα σου βρωμάνε εκεί. Εσύ όμως έχεις μείνει ίδια μικρή μου μάγισσα. Τρίχες, κι εγώ γέρασα και πάχυνα. Έχασα και το δεξί μου πόδι σε αυτοκινητιστικό ατύχημα. Ταξιδεύω πλέον μόνο με τρένα. Όμως το ψεύτικο είναι έξοχο. Δεν νομίζεις, κινείται μια χαρά. Ποτέ δεν μπορούσα να το φανταστώ, αγριογατούλα. Μου επιτρέπεις να σου συστήσω τον 7ο σύζυγό. Έβδομος. Έχει φοιτίες καπνού και περνάμε μια ευτυχισμένη ζωή. Είμαι σίγουρος. Έλα, Μόμπι, υποκλείσου. Πέδρο τον λένε, αλλά το Μόμπι ακούγεται καλύτερα. Ταιριάζει και με τον Μπόμπι. Έτσι λέω τον υπηρέτη. Αυτόν τέλος πάντων δεν τον αλλάζεις. Ας κανονίζουν λοιπόν οι σύζυγοι τα ονόματά τους
σύμφωνα με εκείνο του υπηρέτη. Δεν είναι χαριτωμένος με το μαύρο μουστακάκι του. Σκέψου, Μόμπι. Πιο έντονα. Ακόμα πιο έντονα. Δεν μπορώ να σκεφτώ πιο έντονα από την κάτι μου. Αλήθεια σου λέω, δεν μπορώ. Φυσικά δεν μπορείς. Δοκίμασε λίγο. Βλέπεις τα κατάφερε, δεν είναι αλήθεια, Άλφρεντ. Βραζιλιάνος, ο πατέρας του ήταν Ρώσος και μας πάντρεψε ορθόδοξος παπάς. Είχε πολύ ενδιαφέρον. Όμως τώρα να πηγαίνουμε. Αυτό το αποχωρητήριο το έφτιαξε ο πατέρας μου. Προσεγμένη δουλειά. Μικρή καθόμουν με τις ώρες της στέγη και έφτιανα χάμω. Αλλά μόνο τους άντρες. Αξιότιμη κυρία, ως διδάσκαλος του σχολείου του Γίδερ και θαυμαστής της μουσικής, θα ήθελα να σας αφιερώσω ένα απλό λαϊκό κομμάτι που θα ερμηνεύσει η μεικτή χοροδία συμπολιτών μας. Εμπρός λοιπόν δάσκαλε, ας ακούσουμε το απλό λαϊκό σας. Είσαστε έτοιμοι? 1, 2, 3 και... Πομ, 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 καλώς ήρθες ξανά στην παλιά γειτονιά, στην παλιά αγκαλιά. Καλώς ήρθες ξανά στα παλιά σου λιμέρια με γεμάτα τα χέρια. Καλώς ήρθες ξανά, καλώς ήρθες ξανά. Καλώς ήρθες ξανά, καλώς ήρθες ξανά. Πάμε πάλι. Καλά το τραγουδήσατε, κυλενιώτες. Εκείνος μάλιστα ο Πάσος έξω δεξιά με το αντίθασο μουστάκι. Ήταν υπέροχο. Αρχιφύλαξη Χάγκη, αξιότιμη κυρία. Είμαι στη διάθεσή σας. Ευχαριστώ, δεν θέλω να συλλάβω κανέναν. Μπορεί όμως να σε χρειαστεί τον Γκίλεν. Κάνεις τα στραβά μάτια. Αν δεν τα έκανα, θα τους είχα χώσει όλους μέσα. Τότε κλείσε τα καλύτερα και τα δυο. Πώς τα λέει τα αστεία αυτό το κορίτσι, Γελάσατε. Αξιότιμη κυρία, να σε συστήσω και τον ιερέα μας. Ω, Πάστορας, χαίρομαι. Εσείς εξομολογείτε τους ετοιμοθάνατους. Κάνω ό,τι μπορώ. Και τους θανατοπινίτες. Η θανατική ποινή έχει καταργηθεί στη χώρα μας, αξιότιμη κυρία. Μπορεί κάποιος να την επαναφέρει. Γατούλα μου, της καμπρόζικας θείας Καρόλης. Πάμε στο Γκίλεν, λοιπόν. Πώς σου ήρθε, δήμαρχε. Μπορώ να περπατήσω τόσο δρόμο με ψεύτικο πόδι. Με συγχωρείτε. Ο γιατρός μας έχει ένα αυτοκίνητο, μια παλιά μερτσιτέ. Αφήστε το πάνω, κύριε Δήμαρχε, θα μεριμνήσει ο υπηρεσιακός. Να λείπει. Μετά το ατύχημα κινούμε μόνο με άμαξα. Ρόμπι! Εδώ. Γκάγκστερ από το Μανχάταν. Τον προόριζαν για την ηλεκτρική καρέκλα, αλλά χρειαζόμουν μπαστάζο και μεσολάβησα να του δοθεί χάρη. $1.000.000 μου στοίχησε. Όσα! Η άμαξα. Δώρο από τον αυτοκράτορα Κιχίτο. Ευγενέστατος κύριος. Ακριβώς όπως τον δείχνουν οι εφημερίδες. Μπορείς να ξεκινήσεις. Μήπως η αξιότιμη κυρία θα ήθελε να επισκεφτεί τη Μητρόπολη και του Δημαρχείου. Πρώτα στον αχυρώνα του Πέτερ, ύστερα στο δάσος. Θέλω να ξαναδώ μαζί με τον Ήλιο τα λιμέρια του ερωτά μας. Μπόμπι, οι αποσκευές και το φέρετρο ας πάνε στον Χρυσό Απόστολο. Το φέρετρο! Έφερα ένα μαζί μου. Μπορεί να χρειαστεί. Ναι, θα χρειαστεί. Θα χρειαστεί να βοηθήσουμε στη μεταφορά των αποσκευών. Ευχαριστώ, Δήμαρχε. Ρόμπι, εμπρός. Επιτέλους, το καμπανάκι της τουριστικής.
Μα τι πήρες εκεί. Και πιο παλιά το βαγαλί. Γιατρέ, το σαλαβαράκι σου με ξεχάσει. Να φορτάσουμε. Είμαστε στο κύλε. Το μυρίζουμε. Το μυρίζουμε. Στον αέρα. Στον αέρα του κύριε. Τι είσαστε πάλι εσύ. Είμαστε της κυρίας κυρίας. Μας λέει κόμπι και λόμπι. Η κυρία Τσαχανασιάδη έφυγε ήδη για την αποθήκη του Πέτερ. Είμαστε τυφλοί. Είμαστε τυφλοί. Τυφλή. Θα σας οδηγήσω εδώ. Ευχαριστούμε κύριε αστυνόμε. Ευχαριστούμε κύριε αστυνόμε. Και πού ξέρετε τι μας την όλους. Αφού είσαστε τυφλοί. Από τη φωνή, από τη φωνή. Όλοι οι αστυνομικοί έχουν την ίδια φωνή. Φαίνεται ότι είχατε παρεδώσει με την αστυνομία εγώ στις μαρισμένα μου αντράκια. Αντράκια, μας πήρε για άντρες. Τι το διάβασετε λοιπόν. Αηδείτε, αηδείτε. Τι δουλειά κάνετε. Παίζουμε μουσική. Τώρα παίζουμε μουσική. Κιθάρα και παντελεόν. Κιθάρα και παντελεόν. Διασκεδάζουμε την κυρία. Το κέφι δεν σας λείπει μια φορά. Α, μας ταΐζουνε καλά. Μας ταΐζουνε καλά. Κάθε μέρα, κάθε μέρα. Το πουλάκια μου. Αν έτσι θα κοραπηδούσα κι εγώ. Λοιπόν αυτή η πρωτευουσιάτη. Έχουμε πλάκα. Έχουμε πλάκα, έχουμε πλάκα. Πολύ πλάκα. Ελάτε, θα σας οδηγήσω τι πειράζει. Το ξέρουμε, το ξέρουμε, το ξέρουμε. Το δρόμο, στο μόμπι και στο μόμπι και στο μόμπι και στο μόμπι. Το σκοπεύει να μείνει καιρό. Τόσες βαλίτσες. Αμέτρητες. Φορτώσανε και ένα πάνθυρα σε κλουβί. Πάνθυρα! Τι πάνθυρα! Θηρίο! Ένα μαύρο για ολόκατο. Το ανεβάσανε στη σκάρα του γιατρού και το σκεπάσανε με ένα μουσαμά. Μου το ομολόγησε ο ίδιος τρομαγμένος. Παράξενο. Πολύ παράξενο. Οι κυρίες διεθνούς φίλης έχουν τις παράξενες. Ο δικός μας ο Πάνθυρας πάντως. Της ρήμωξε για τα καλά. Αγριοκατούλα μου την ανέβαζε, μικρή μου μάγισσα την κατέβαζε. Πάθος, κύριε. Άσβεστον πάθος. Είμαι συντονισμένη. Πολλά λεπτά θα της αρμέξει. Θυμήθηκα τον Σέξπιρ. Το ποιον? Ρόμεο and Juliet. Τι λέει μωρέ. Θέατρο, κύριε. Θέατρο. Ξέχασα την καρδιά. Παίζουμε τώρα, τα δέντρα δεν μιλάνε. Ναι, αλλά εγώ είμαι δέντρο με καρδιά. Συγγνώμη. Τι του λες τώρα. Καλά είμαι. Θα σου πάσει επιτέλους. Έρχονται. Άλφρεντ. Δεν θα με βρεις. Πόσο καιρό έχω να περπατήσω στο δάσος της νιώτης μου. Ανάμεσα σε οξιές και πάνω στα ξερά φύλλα. Πόπι, τράβα στο ριάκι να ψαρέψεις. Και εσείς, την πόρτα σας στους θάμνους. Βαρέθηκα να βλέπω τα μούτρα σας. Άλφρεντ. Η καρδιά με τα ονόματά μας, Άλφρεντ. Ξεθόριασε και ξεχύλωσε. Το δέντρο μεγάλωσε. Ο κορμός και τα κλαδιά χόντριναν. Τους κι εμείς. Κοίτα, ένα ζαρκάδι. Πού είναι? Πανέμορφο και ζωηρό. Εποχή που σε χαρώνουν και απαγορεύεται το κυνήγι. Πάνω σε αυτό το βράχο φιληθήκαμε. Κάτω από αυτή την οξιά κάναμε έρωτα ανάμεσα σε δηλητηριώδη μαγνητάρια και μέσα στα μουσκλια. Εγώ ήμουν 17 και εσύ δεν ήσουν ούτε 20. Ύστερα παντρεύτηκες στη Ματίλντε με το μπακαλικό της. Κι εγώ τον γέρο Τσαχανασιάν, τα δισεκατομμύρια του. Βρήκε σε ένα μπορδέλο του Αμβούργου. Του τράβηξαν τα κόκκινα μαλλιά μου, τον γέρο Χρυσοκάνθαρο. Ξέρεις, Κλάρα, για χάρη σου παντρεύτηκα.
Ήσουν νέα και όμορφη. Είχες το μέλλον μπροστά σου. Εγώ ήθελα την ευτυχία σου. Γι' αυτό απαργήθηκα τη δική μου. Παρά το μέλλον έφτασε. Αν έμενες εδώ, θα έχεις καταστραφεί σαν και εμένα. Έχεις καταστραφεί. Ένας χρεοκοπημένος μπακάλης σε μια χρεοκοπημένη πόλη. Τώρα λεφτά έχω εγώ. Κλάρα, ζω μια κόλαση από τότε που έφυγες μακριά μου. Εγώ Άλφρεντ. Έγινα κόλαση ίδια. Τσακώνομαι με την οικογένειά μου καθημερινά. Όλα πάνω μου τα ρίχνω. Η Ματίλντα δεν σε έκανε ευτυχισμένο. Τι σημασία έχει. Φτάνει που είσαι εσύ ευτυχισμένη. Τα παιδιά σου. Τα παιδιά. Τα παιδιά σήμερα δεν έχουν ιδανικά. Θα αποκτήσουν πολύ σύντομα. Ζωή είναι αυτή που ζω. Κόλλησα στον Κίλε. Ένα ταξίδι στο Βερολίνο έχω πάει και ένα στο Τεσίνο. Αυτό είναι μόνο. Δεν βαριέσαι. Εγώ γύρισα όλο τον κόσμο. Επειδή μπορούσε να ταξιδεύει. Επειδή μου ανήκει. Τώρα βέβαια μπορεί να αλλάξουν όλα. Θα αλλάξουν. Να είσαι σίγουρος. Θα μας βοηθήσεις δηλαδή. Δεν θα αφήσω να πεθάνει την πόλη που ξόδεψα τα νιάτα μου. Ξέρεις, χρειαζόμαστε εκατομμύρια. Αστείο πράγμα. Από εκατομμύρια άλλο τίποτα. Αγριογατούλα μου. Πονάει, Χτύπησε στην κλείδωση του ψεύτικου ποδιού μου. Τοκ, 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 τοκ. Ένας πέλεκας. Όπως τότε, ερωτευμένοι στο δάσος, ο ήλιος πάνω από τα έλατα, κομπάρια τα σύννεφα μακριά και ο κούκος, έτσι, τα καλεί, μέσα από την αγριά. Ακούς το φρόνισμα που ανοίγουν στα κλαδιά, ακούς, όλα όπως τότε. Αχ, Κλάρα, μακάρι να σβήνει ο χρόνος, να μην μας είχε χωρίσει η ζωή. Αυτό επιθυμείς. Αυτό, μόνο αυτό, αφού άκουσα να πω. Να, το είδε, δροσερό χεράκι. Λάθος! Ακόμα ένα ψεύτικο κομμάτι του κορμιού μου από ελεφαντόδοντο. Καλά, μέσα λοιπόν ολόκληρη αυτό. Σχεδόν. Αεροπορικό ατύχημα στο Αφγανιστάν. Σκοτώθηκαν όλοι. Ακόμα και το πλήρωμα. Μόνο εγώ σύστηκα έξω από τα συντρίμια. 7 ψυχή βλέπεις. 7 ψυχή! 7 ψυχή! Ανεβάσανε το φέρετρο πάνω σε ένα διανό δωμάτιο. Μα είναι λογικά θάματα αυτά. Κι εγώ έχω μείνει έκπληκτος. Κλωθό έπρεπε να τη λένε, όχι Κλάρα, σαν τη μοίρα των αρχαίων εκείνων που έκροθε το νήμα της ζωής. Πού να σας τα λέω, πού να σας τα λέω. Τι έγινε, πήγατε στην Αθηνά, πέτε. Συγκινητική σκηνή. Οι δυο της γεμάτη ευλάβεια, σαν να βρίσκονταν σε εκκλησία. Ράπηκα που ήμουν μπροστά. Και έφυγα όταν ξεκίνησα για το δάσος του Καρατιφάρη. Κανονική λιτανία. Μπροστά οι δύο τυφλοί με τον ήλιο. Μετά ο Γκάξερ με την άμαξα. Και πίσω τους ο άντρας, αλλά δεν θυμάμαι. Ο Εύωνος, μπράβο, ναι. με τα καλαμίδια. Και δήμο αυτοί τους πρόκεισαν. Μια δεύτερη λαΐδα. Όλοι είμαστε αμαρτωλοί. Το θηελώδες χειροκρότημα ήταν για εσάς, αξιότιμη κυρία. Μάλλον ήταν για την πάντα του Δήμου, δήμαρχε. Παίξανε μια χαρά, αλλά και η πυραμίδα του αθλητικού σωματείου εξαιρετική. Να σε συστήσω από εδώ η γυναίκα μου, η Ανέτ Ντόμερμοντ, το στερνοπούλι του σταθμάρχη με τα κατουρημένα βρακάκια. Κλάρα, Η Ματίλντα Μπλούμφαρ. Σε θυμάμαι να παραμονεύεις πάντα τον Άλφρεντ πίσω από την πόρτα του μαγαζιού σου. Σ'
Σκέπρωσες και σε χλωμή καλή. Να σας συστήσω και τον γιατρό μας, τον δόκτωρο Νίλσεν. Χαίρομαι. Εσύ βγάζεις τα πιστοποιητικά θανάτου. Ορίστε. Άμα πεθάνει κανείς. Μάλιστα, κυρία, δηλαδή στα πλαίσια των καθηκόντων. Στα πλαίσια των καθηκόντων σου, σύντομα θα διαπιστώσεις ανακοπή καρδιά. Γιατρέ, ασύγκριτο χιούμορ η Κλάρα. Δεν ξέρω. Εμένα τέτοια αστεία με κάνουν και να τριχιάσω. Γιατρέ, εκατομμύρια υποσχέθηκε. Πόσα! Εκατομμύρια! Χάβολε! Τώρα πείνασα, δήμαρχε. Αμέσως αξιότιμη κυρία, το σύζυγό σας περιμένουμε μοναχά. Μην τον περιμένετε. Ψαρεύει, άλλωστε τον χωρίζω. Τον χωρίζετε? Κι αυτός θα εξπλαγεί. Παντρεύομαι έναν Γερμανό στάρ του σινεμά. Μα είπατε πως είχατε ένα ευτυχισμένο γάμο. Κάθε γάμος μου είναι ευτυχισμένος. Αλλά το όνειρό μου ήταν να παντρευτώ στη Μητρόπολη του Γκίλεν. Τα νεανικά όνειρα πρέπει να τα εκπληρώνουμε. Και εγώ θα το κάνω πανηγυρικά. Στην υγειά σας λοιπόν. Στην υγειά σας! Αξιότιμη κυρία, αγαπητοί συμπολίτες, έχουν περάσει 40 χρόνια και από τότε που εγκαταλείψατε τη μικρή μας πόλη, ιδρυθείς από τον ηγεμόνα Χάσο, τον Ευγενή, και εκτινόμενοι από το δάσος του Κορατσβάλε, ως την παιδιά του Πίκεβιτ. Τα χρόνια μετά της απουσίας σας πολλά έχουν συμβεί. Θλιβερές ημέρες υπέρασε ο κόσμος και υπηρνάει. Θλιβερές είναι οι κυβικές μας. Όμως εσάς ποτέ δεν σας ξεχάσαμε. Ούτε εσάς, ούτε την αξιότιμη οικογένειά σας. Η οικογένειά σας είπαμε. Η υπέροχη σφριγγυλή μητέρα σας. Έχει πεθάνει. Θεός συγχωρέστε. Που δυστυχώς μας άφησε πολύ πρόωρα. Και ο πατέρας σας, ένα γνήσιο τέχνο του λαού μας, που έκτισε εδώ δίπλα στο σταθμό ένα κτίριο. Αγαπηνέ. Που έκτισε ένα κτίριο που πολλοί το επισκέπτονται και το επενούν. Ζουν ακόμα στη σκέψη μας, οι γονείς σας λέγω, ζουν ακόμα στη σκέψη μας ως άριστοι και γενναιόφωνες. Αλλά και εσάς αξιότιμη κυρία, που τρέχατε ως ξανθό. Κοκκινομάλικο ήταν. Που τρέχατε ως κοκκινομάλικο αγρίμι μέσα στα δυστυχώς ρημαγμένα πια σακάκια μας. Τα πια. Σοκάκια μας. Και ποιος δεν σας ήξερε. Οι επιδόσεις στο σχολείο χρησιμεύουν ακόμα και τώρα ως παράδειγμα για το σύνολο των καθηγητών. Ήσασταν άλλωστε ιδιαίτερα μελετηροί στη βοτανική και στη ζωολογία, ως έκφραση συμπάθειας για όλα τα πλάσματα της φύσης που χρήζουν προστασίας. Η αγάπη σας για την δικαιοσύνη και τη φιλανθρωπία από τότε ακόμη προκαλούσε τον θαυμασμό των ευρύτερων κύκλων. Ήταν η Κλάρα μας εκείνη που συντηρούσε μια γραία χείρα και πτωχή. Το γνωρίζετε? Με τα χρήματα που κέρδιζε εργαζόμενοι σκληρά στους γείτονες, ξέρετε τι αγόραζε? Αγόραζε πατάτες! Ναι, πατάτες αγόραζε! Για να τη σώσει από τη λιμοκτονία. Για να αναφέρω μία από τις πράξεις εσπλαχνίας της. Εσπλαχνίας της είπαμε? Αξιότιμη κυρία, αγαπητοί συμπολίτες, το ζωηρό κορίτσι με τα κόκκινα μαλλιά έγινε πλέον κυρία και κατακλείζει τον κόσμο με τις αγαθοεργίες της. Αρκεί μόνο να σκεφτούμε τα έργα της στο κοινωνικό τομέα, τα σανατόρια για τις μητέρες, τα σουσίδια, τα συσίτια, τη βοήθεια στους καλλιτέχνες και στους νηπιακούς σταθμούς. Επιθυμώ λοιπόν να φωνάξω στην παλινοστούσα, ζήτω, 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 ζήτω. Δήμαρχε, κάτοικοι του Γκίλεν, η ανιδιοτελής χαρά για την επίσκεψή μου με συγκινεί. Ήμουν βέβαια ένα παιδί λίγο διαφορετικό από αυτό που φάνηκε στο λόγο του Δημάρχου. Στο σχολείο έτρωγα ξύλο και τις πατάτες για τη χειραπόλ τις κλέψαμε μαζί με τον ήλιο. Όχι για να μην λιμοκτονήσει η γραία ρουφιάνα, αλλά για να πλαγιάσουμε μια φορά με τον ήλιο σε κρεβάτι. Πιο άνετα από ότι στο δάσος ή στον αχυρό βέβαια. Για να συμβάλλω όμως κι εγώ στη χαρά σας,
Δηλώνω αμέσως που σκοπεύω να δωρήσω στον κύριο 1 δισεκατομμύριο. 500 εκατομμύρια στην πόλη και 500 εκατομμύρια που θα μοιραστούν σε όλους τους κατοίκους της. 1 δισεκατομμύριο. Υπό έναν όρο. Η Κλάρα που ήξερα, χρυσή καραγιά υπέροχη. Δώσε το Θεό. Για μισό λεπτό. Υπό έναν όρο, είπατε αξιότιμη κυρία. Σας δίνω 1 δισεκατομμύριο και αγοράζω δικαιοσύνη για τον εαυτό μου. Αυτό τώρα πώς μπορεί να το εννοήσει κανείς, κυρία μου? Όπως το είπα. Μα τη δικαιοσύνη δεν μπορεί να την αγοράσει κανείς. Όλα μπορεί να τα αγοράσει κανείς. Ακόμα δεν καταλαβαίνω. Μπόμπι, έλα εδώ. Με αναγνωρίζει κανείς? Ο δικαστής Χόφερ! Ακριβώς, ο δικαστής Χόφερ. Πριν από 40 χρόνια υπηρετούσα στον Κίβερ και μετά διορίστηκα στο εφετείο του Κάπιτερ. Ώσπου πριν 20 χρόνια ακριβώς η κυρία Τσαχανασιάν μου έκανε την πρόταση να μπω στην υπηρεσία της με την ιδιότητα του πάρτερ. Δέχτηκα. Καριέρα μάλλον ασυνήθιστη για ένα διπλωματούχο πανεπιστημίου. Το ποσό όμως ήταν τόσο... Το θέμα, Μπόμπι. Μάλιστα, κύριε. Λοιπόν, όπως ακούσατε, η κυρία Τσαχανασιάν προσφέρει 1 δισεκατομμύριο και ζητά ως αντάλλαγμα δικαιοσύνη. Με άλλα λόγια, η κυρία Τσαχανασιάν προσφέρει το ανωτέρω ποσό αν επανορθώσετε την αδικία που υπέστη στο κύριο. Κύριε Ήλ, έχετε την καλοσύνη. Τι θέλετε από μένα? Περάστε παρακαλώ. Παρακαλώ. Θυμάστε, ήμουν στην έδρα και εκδίκαζα μια υπόθεση πατρότητας. Η κυρία Τσαχανασιάν, τότε Κλάρα Βέσερ, κατονόμασε εσάς, κύριε Ήλος, πατέρα του παιδιού. Σεις όμως αρνηθήκατε την πατρότητα και φέρατε 2 μάρτυρες. Παλιές ιστορίες. Ήμουνα νέος και άμυαλος. Ρόμπι, φέρε τον Γκόμπι και το Λόμπι. Εδώ είμαστε. Κύριε Ήλ, αναγνωρίζετε αυτούς τους 2? Είμαστε ο Κόμπι και ο Λόμπι. Είμαστε ο Λόμπι και ο Κόμπι. Δεν τους ξέρω. Έχουμε αλλάξει. Πείτε τα ονόματά σας. Γιάκοπ Χίλα. Λούντβιχ Σπάρ. Λοιπόν, κύριε Ήλ, τώρα τους αναγνωρίζετε? Δεν έχω ιδέα ποιοι είναι. Jakob Kilein und Ludwig Spar. Εσείς αναγνωρίζετε τον κύριο Ήλ? Είμαστε τυφλοί. Τον αναγνωρίζετε από τη φωνή? Από τη φωνή. Ήμουν ο δικαστής και εσείς οι μάρτυρες. Τι ορκιστήκατε μπροστά στο δικαστήριο του Κίλεν? Πως είχαμε κοιμηθεί με την Κλάρα. Αυτό ορκιστήκατε ενώπιον μου. Ενώπιον του δικαστηρίου. Ενώπιον του Θεού. Ήταν αλήθεια? Πήραμε ψεύτικον όρκο. Warum Jakob Kilein und Ludwig Spar? Μας πλήρωσε ο Ιλ. Με τι? Με μία λίτρα ρακί. Πείτε τώρα τι σας έκαναν, Γκόμπι και Λόμπι. Πείτε το! Η κυρία μας γύρεψε παντού. Ακριβώς. Η κυρία Τσαχανασιάν σας γύρεψε παντού, σε όλο τον κόσμο. Ο Jakob Kilein είχε μεταναστεύσει στον Καναδά και ο Ludwig Spar στην Αυστραλία. Η κυρία Τσαχανασιάν όμως σας βρήκε. Και τι σας έκανε τότε? Μας παρέδωσε στο Ρόμπι. Και τι σας έκανε ο Ρόμπι? Ευνούχους και τυφλούς. Λοιπόν, ας συνοψίσουμε. Ένας δικαστής, ένας κατηγορούμενος, 2 ψευδομάρτυρες, μια δικαστική πλάνη πριν από 40 χρόνια. Έτσι δεν είναι ενάγουστα? Έχει παραγραφεί.
Όλα παραγράφονται. Μια παλιά τρελή ιστορία. Και το παιδί, τι απέγινε εν άγουσα? Έζησε ένα χρόνο. Και εσείς, τι απογίνατε? Έγινα απόρριμη. Γιατί? Η δικαστική απόφαση με ανάγκασε. Και τώρα, ζητάτε δικαιοσύνη, κλέριτσα Αθανασιάνου. Έχω τα μέσα να την αποκτήσω. 1 δισεκατομμύριο για τον Ντίλεν. Αν βρεθεί κάποιος να σκοτώσει τον Αλφρέντι. Φρέντι! Μικρή ξελόγια στραμμάγισσα! Αυτό δεν μπορείς να τα πετύσεις! Η ζωή προχώρησε από τότε! Η ζωή μπορεί να προχώρησε, αλλά εγώ δεν ξέχασα τίποτα ήδη. Ούτε το δάσος, ούτε τον αχυρώνα, ούτε την κρεβατοκάμαρα της χείρας Βολ, ούτε την προδοσία σου. Τώρα γέρασαμε κι οι δύο, εσύ ξεπεσμένος κι εγώ σακατεμένη από τα μαχαίρια των γιατρών. Ήρθε η ώρα να λογαριαστούμε. Διάλεξες τη ζωή σου και μου επέβαλες τη δική μου. Πριν από λίγο, στο δάσο της νότης μας, ευχήθηκες να σβήνω χρόνος. Εγώ λοιπόν τον σβήνω και απαιτώ δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη για 1 δισεκατομμύριο. Αξιότιμη κυρία, βρισκόμαστε ακόμα στην Ευρώπη. Δεν έχουμε γίνει βάρβαροι. Εν ονόματι των πολιτών, απορρίπτω την πρότασή σας. Εν ονόματι της ανθρωπιάς, καλύτερα να παραμείνουμε πτωχοί, κυρία μου, παρά να σπηλωθούμε με αίμα. Θα περιμένω. Στεφάνι! Θα φέρνει κάθε πρωί από το σταθμό. Για το Άγιο Φέρετρο στο ξενοδοχείο. Δεν τρομάζει κανένα με τα μόματα. Η πόλη είναι με το μέρος μου. Θα πει η μητέρα του για πρωινό. Να μείνει πάνω, λέει. Είναι κουρασμένη. Δεν πειράζει. Να μείνει πάνω να ξεκουραστεί. Έχετε σπουδαία μητέρα, παιδιά μου. Το ξαναλέω. Σπουδαία μητέρα. Τι λέτε. Θέλετε να φάμε πρωινό οι τρεις μας. Θα πάρω από κάτω. Θα ανοίξω και μια κονσέρβα αμερικάνικο ζαμπόν. Θα περάσουμε βασιλικά. Δεν θα φτιάχνω. Όπως τον παλιό καλό καιρό. Όταν το χυτήριο δούλευε. Θα σε κάνω. Άντε παιδιά. Εμένα να με συγχωρείς, πατέρα. Τι, δεν θα πας μαζί μας κάτω. Αρρώστησε ένας εργάτης στο σταθμό. Μπορεί να χρειάζεται χέρι. Στο σταθμό μες στο λιοπύρι. Δεν είναι δουλειά για να αγόρι με αυτή. Καλύτερα από το τίποτα. Δεν πειράζει. Θα πάμε τα δυο μας. Να πηγαίνω κι εγώ, πατέρα. Και εσύ. Μπράβο. Για πού το έβαλες πηγής. Για το γραφείο βρέσης εργασίας. Μπορεί να υπάρχει μια θέση. Έχω σπουδαία παιδιά. Καλά και φιλότιμα παιδιά. Καλημέρα, Ιλ. Καλημέρα, Μουκά. Σιγάρα. Όπως κάθε πρωί. Πόσα θέλεις, 4-5. Όχι. Δώσε μου ένα πακέτο. Πάρ' Τα πράσινα. πακέτο. Το πακέτο είναι ακριβό, χάρη. Γράψτα. Δεν άκουσα. Χρέωσέ τα, λέω.
Καλά. Επειδή είσαι εσύ, Χάντς, και επειδή ο ένας πρέπει να υποστηρίζει τον άλλον. Καλημέρα, Αλφρέντο! Καλημέρα, Αλφρέντο! Ρε, δεν πάτε στο διάλογο εγώ πρωί. Όχι! Πήγαμε για ψάρεμα! Πήγαμε για ψάρεμα! Παραπαπα, παραπαπα, παραραραραρara, παραπαπα, παραπαπα, παραραραραρara. Από το ποτάμι έρχονται. Ναι, με τα καλαμίδια του 7ου άντρα της. Λένε πως έχασε τις καπνοφυτίες. Και αυτές τώρα ανήκουν στη δισεκατομμυριούχο. Θα γίνει, λέει, ένας γάμος να τρίβεις τα μάτια σου. Παντρεύεται τον 8ο. Χθες γιόρτασαν τους Αραβώνες. Καλημέρα. Καλημέρα, κύριε. Καλημέρα, κυρίες. Καλημέρα. Γκάλα, κύριε. Ένα λίτρο για την κάθε μία. Ναι, και το δικό μου. Όπως κάθε πρωί. Όχι από τα παπουστηρωμένα, κύριε. Από το ολόπαχο. Και εγώ, κύριε, και μου 2 λίτρα το ολόπαχο. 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 Έχω ένα λίτρο εγώ. Θα πρέπει να το μοιραστείτε. Και βούτυρο, 200 γραμμάρια. Μαργαρίνα. Όχι, βέβαια. Από το καλό. Και άσπρο ψωμί θέλω να μου βάλετε 2 κιλά. Κυρίως, να σας στήσω να μην σας βασκάνω. Να σας στήσω να μην σας βασκάνω. Ορίστε, λοιπόν. Όχι, κύριε. Γράψτε τα σήμερα. Ορίστε. Γράψτε τα, κύριε. Και εκεί το τευτέρι σας γράψτε τα. Καλά. Εσείς για μένα και εγώ για σας, έτσι. Και σοκολάτα για 2 και 20. Για 4 και 40 με ολόκληρα. Με ολόκληρα, μάλιστα. Ολόκληρα, με αυτή. Θα τις γράψω κι αυτές. Αλλιώς. Δεν θα το πιστέψετε, θα τις απαιτώ. Ευχαριστώ. Το μαγαζί σας, κύριε Ιλ, είναι το καλύτερο μέρος. Να είστε καλά. Μπόμπι, πες να παίξουν το αρμένικο κομμάτι. Το αγαπημένο του Τσαχανασιάνου. Μάλιστα, κυρία. Να παίξει το αρμένικο. Αυτό ήθελε να ακούει κάθε πρωί. Άντρας με τα όλα του συγχωρεμένος, στόλος με πετρελαιοφόρα, στόβλη με καφερόαιμα και κάμποσα δισεκατομμύρια μετρητά. Άξιζε τον κόπο που το παντρεύτηκα. Μεγάλος δάσκαλος στις απαντούνιες, αλλά και στο χορό. Πρώτος. Αλήθεια, Μπόμπι. Τι κάνει ο 8ος. Κοιμάται, κυρία. Ανάσκελα. Συγγνώμη, μπρούμητα. Ξύπνησέ το. Δεν μου αρέσει οι άντρες μου να κοιμούνται τόσο πολύ. Μάλιστα, κυρία. Αλλά πριν το ξυπνήσεις, θέλω με επιτέλους να δοκιμάσω τα πουρα του προηγούμενου. Winston δεν ήταν. Μάλιστα, κυρία. Winston. Ο καημένος ο Μόμπι με τη μανία του για ψάρεμα. Τώρα θα ταξιδεύει θλιμμένος με το εξπρές για την Πορτογαλία. Δεν είναι κι άσχημο. Τον είχα παρεξηγήσει. Πώς θα τον μεταφέρουν στη Βραζιλία με ένα πετρελαιοφόρο. Ανέβαινε στο μπαλκόνι και καπνίζει τα πουρα της. Τα πετάει τα λεφτά. Τι προστιχιά, Θα πρέπει να ντρέπεται με το συμπτώχια. Τα μέτρησε καλά, Χάρης. Εγώ μπορεί να είναι ένα χείρο αμαρτωλός. Και της έπαιξα άσχημο τον κύριο στα γιάτα που δεν λέω. Αλλά όταν απορρίψατε την πρότασή της Παμψηφή στο Χρυσό Απόστολο, παρά τη φτώχεια μας, ήταν η ωραιότερη στιγμή της ζωής μου. Καλημέρα. Καλημέρα. Να κάνει ζέστη σήμερα. Ο καλός μας ο καιρός. Πώς πάνε δουλειές σήμερα είναι. Τίρα, μέχρι τώρα δεν πάταγε ψυχή. Και τελευταία, δεν προλαβαίνω να σας εξυπηρετήσω. Είμαστε στο πλευρό σου, Ιλ. Βράχοι ακλόνητοι. Ακλόνητοι, κύριε Ιλ. Ξάλωσε η πιο δημοφιλής προσωπικότητα. Η πιο σπουδαία. Στην άνοιξη, θα εκλέγεις δήμαρχος. Με κλειστά μάτια. Τι κάνεις, κύριε Ιλ.
Αυτό έβγαινες πάντα. Το κουρμαζιές. Το κουρμαζιέ έχει 20 και 35 φρίτς. Δεν το σηκώνει η τσέπη μας. Να κάνουμε και κανένα δωράκι στον εαυτό μας, βράδερφε. Σκάνει μάνα τα καμώματα της Λουή. Λοιπόν, τριών αστέρων. Και καπλό για την πίπα. Από τον Εγκλέζικο. Τον Εγγλέζικο, μάλιστα. Με συγχωρείς που άργησα, μα είναι λύπε. Δεν είναι θαύμα το πρώτο μας πρωινό σαραβολιασμένοι. Όνειρο είναι. Ένα μικρό μπαλκόνι, το θρόσμα της φλαμουριάς, το κελάρισμα της βρύσης, οι κοτούλες που περιδιαβαίνουν τον ιστόστρατο, οι νοικοκυρούλες που φλιαρούν για τα μικροπροβλήματά τους και πίσω από τις στέγες των σπιτιών, το καπαναριό της Μητρόπολης. Κάθισε, Ρόμπι, και μη μιλάς. Το τοπίο το βλέπω και μόνη μου. Οι σκέψεις δεν είναι του χαρακτήρα σου. Τώρα κάθεται και ο σύζυγος εκεί πάνω. Ωραίος, ωραίος άντρας, ηθοποιός. Η αδερφή μου τον είχε δει να κάνει τον κακό. Μα πολύ κακό. Σε λέω τον κακό. Ναι, και εγώ δεν είχα δει. Αλήθεια. Το πας φοράει. Ναι. Ένα άλλο ερώτημα. Με τα λεφτά έχεις ό,τι θέλεις. Όχι εδώ, κρατώ. 25 και 80. Γράφα. Θα κάνω μια εξαίρεση απόψε φρίτς. Με πληρώνεις πρώτη του μηνός, όταν θα πάρεις το επίδομα ανεργίας. Καλασβέρια. Φοράς καινούρια παπούτσια. Καινούρια, κίτρινα παπούτσια. Και λοιπόν, Και εσύ, Χάρης. Και εσύ φοράς καινούρια παπούτσια. Και εσύ! Φοράτε καινούρια κίτρινα παπούτσια. και λοιπόν, πού είναι το παράξενο, δεν καταλαβαίνω. Δεν μπορεί μια ζωή να γυρνάει κανείς με τα ίδια. Και πώς αγοράσατε όλοι καινούρια παπούτσια. Με πίστοση, κύριε. Με πίστοση. Και σε μένα αγοράσατε με πίστοση. Καλύτερο καπνό, καλύτερο γάλα, καλύτερα τσιγάρα. Πώς γίνεται ξαφνικά όλα τα μαγαζιά να σας κάνουν πίστοση. Και στο δικό σου μαγαζί έχουμε πίστοση. Και με τι λεπτά να πληρώστε, με τι λεπτά, με τι λεπτά, με τι λεπτά. Θόρυβος! Έτσι είναι η ζωή στην επαρχία. Κάτι συμβαίνει στο μαγαζάκι. Θα ανέβει και πάλι η τιμή του κρέατος. Για όνομα του Θεού! Το άκουσες αυτό, Παντελίδε? Ο μαύρος πάνθυρας ρουθούνισε το χρυσό Ο μου. μαύρος πάνθυρας είπες? Τώρα από το μπασάκι μαραγιές του γυρίζει δίπλα στο σαλόνι. Ένας αγριόφωτος με γαλιστέρα μάτια που τον λατρεύουν. Μπόμπι, μπορείς να σερβίρεις και να φέρεις και την αγγελιογραφία. Μάλιστα. Εμπρός. Ορίστε. Πού πήρατε, κυρία μου? Τι επιθυμείτε, κύριε Ιλ? Καθίστε παρακαλώ. Μα συστρέφετε. Απαιτώ τη σύλληψη της Κλέρης Σαρμαγασιά. Περίεργο. Πολύ περίεργο. Το απαιτώ. Σαν μελλοντικός δήμαρχος. Δεν έχετε εκλεγεί ακόμη, κύριε Ιλ. Να συλλάβετε την κυρία τώρα αμέσως. Δηλαδή θέλετε να καταγγείλετε την κυρία. Μάλιστα. Το αν συλληφθεί ή όχι, αυτό θα το αποφασίσει η αστυνομία. Διέπραξε κάποιο αδίκημα. Γράμμα από τον Αζενχάουρ και τον Νεχρού. Μας στέλνουν συγχαρητήρια. Προκαλεί τους κατοίκους της πόλης να με σκοτώσουν. Και εγώ τώρα πρέπει να τη συλλάβω. Αυτό είναι το καθήκον σας. Περίεργο. Πολύ περίεργο. Πολύ φυσικό θα είναι. Εδώ έχουμε υποκίνηση σε χρόνο. Προσοχή, αγάπητε μου. Υποκίνηση θα λάβουμε μόνο αν η πρώτη θεωρηθεί σοβαρή.
Αυτό λέω κι εγώ. Λοιπόν, την πρόταση δεν μπορεί να τη λάβω όσο σοβαρά υπόψη. Γιατί η τιμή διάολο του 1 δισεκατομμυρίου είναι υπερβολική. Πρέπει να το παραδεχτεί. Για τέτοιες δουλειές. Το πολύ ερωτηματικά είναι αρκετά. Ακόμα όμως, για να θεωρήσουμε την πρόταση σοβαρή, η παλιά αστυνομία δεν μπορεί να τη λάβει σοβαρά υπόψη. Γιατί αυτό μάλλον. Θα θεωρήσουμε την κυρία τρελή. Καταλαβαίνετε. Τρελή, τρελή. Δεν απειλεί η πρόταση αρχιφύλακα. Δεν είναι λογικό. Παράλογο. Δεν μπορεί να απειλήσει από μια πρόταση. Αλλά μονάχα την πραγματοποίηση. Δείξτε μου για παράδειγμα μια απόφαση. Κάποιον να συμπαδεύει το. Και τότε μάλιστα να φέρω μπαταρία. Κανείς όμως δεν έχει τέτοια πρόταση. Αντιθέτως, η δήλωση του Χρυσού Απόστολου ήταν απολαμβωμένος εντυπωσιακή. Τα συγχαρητήριά μου έστω και καθυστερημένα. Αμφιβάλλω, αρχιφύλακα. Αμφιβάλλετε. Οι πελάτες μου αγοράζουν καλύτερο καπνό, καλύτερο γάλα, καλύτερο κοντιάκ. Και δεν χαίρεστε. Ανεβαίνουν οι δουλειές. Μπόμπι, πάνε να αγοράσουν όλες τις μετοχές της Διπόλ. Μάλιστα, κυρία. Πολλοί αγοράζουν καινούργια παπούτσια. Καινούργια. Κίτρινα παπούτσια. Μα τι έχετε λοιπόν εναντίον του καινούργιου παπούτσιου. Κι εγώ καινούργια παπούτσια φοράω. Και εσείς. Κοιτάξτε. Κίτρινα. Και πήρετε τρία πίσω. Μ' αρέσει. Για να παγάμε τα κινητόπια. Άλλα είναι. Ακούτε. Ακούω. Μουσική. Και λοιπόν. Ένα ραδιόφωνο. Δίπλα στο κακός. Θα έπρεπε να κλείνει το παράθυρο, έχετε δίκιο. Πώς αγόρασε ραδιόφωνο κακός με τα αρχιφύλακα. Αυτό είναι δικό του, βέβαια. Και εσείς, πώς θα πληρώσετε πήρα και τα καινούργια παπούτσια. Αυτό είναι δικό μου, βέβαια. Αστυνομικό τμήμα. Τηλεφώνησε στους Ρώσους και πες τους πως συμφωνώ με τις προτάσεις τους. Έρχομαι. Οι πελάτες. Πώς θα πληρώσουν οι πελάτες. Αυτό δεν είναι δουλειά της αστυνομίας. Είναι όμως δουλειά δικιά μου. Αφού εγώ είμαι πληρωμή. Κανείς δεν σε απειλεί. Οι πολύ καλοί τρένοι. Όταν έρχεται την καλοπέραση. Με την καλοπέραση. Η ανάγκη να τους σκοτώσει. Η κυρία δεν χρειάζεται να κάνει τίποτα άλλο παρά να κάθεται στο μπαλκόνι της, να καπνίζει τα πουρα της και να περιμένει. Μόνο να περιμένει. Αλήθεια. Όλοι σας περιμένετε. Μα είναι στο πιο μέλλον. Και μάλιστα. Ηρεμήστε παρακαλώ. Η αστυνομία είναι εδώ για να φροντίζει την τήρηση των νόμων, τη διασφάλιση της τάξης και την προστασία των πολιτών. Γνωρίζουμε το καθήκον μας, κύριε Ιλ. Μπορείτε να βασιστείτε σε εμάς. Αρχιφύλακα, Ναι. έχετε ένα χρυσό δώρο. Ένα καινούριο, ολόκληρο δώρο. Παλάβες τελείως, ανθρωπέ μου. Δεν έχω καιρό για τη φαντασία σου. Πρέπει να φύγω. Ο Πάνθερας στις ιδιότροπες το έσκασε και θα το κυνηγήσουμε. Εμένα, κυνηγάτε. Ολόκληρη πόλη θα το κυνηγήσει. Εμένα, κυνηγάτε. Εμένα! Κυρία, ο πρόεδρος της Διεθνούς Τράπεζας μόλις έφτασε από τη Νέα Υόρκη αεροπορικό. Πες του να ξαναφύγει, δεν είμαι εδώ για κανέναν. Μάλιστα, κυρία. Έρχεται και ο τρίτος μου σύζυγος, ο πιο όμορφος, μόδιστρος από τους λίγους και ακόμα επιμένει να σχεδιάζει τα νηφικά μου φορέματα. Είναι συγκινητικό χόμπι να παίξει ένα μενουέτο. Να παίξει ένα μενουέτο. Πρέπει να μιλήσουμε. Κύριε Δήμαρχε, σαν άντρες. Άλλωστε, είμαι και διαδοχός σας. Παρακαλώ, ο μαύρος πάρτης της κυρίας είναι ελεύθερος. Τον είδαμε πριν από λίγο στη Μητρόπολη, γι' αυτό και πρέπει να οπλοφορούμε. Ναι, βέβαια. Ειδοποίησε τους άντρες που έχουν όπλα, τα παιδιά θα παραμείνουν στο σχολείο. Μεγάλη αναστάτωση. Θηρίο κυνηγάτε, κύριε. Μα εσείς τι έχετε, ανοίξτε με την καρδιά σας. Καινούργια γραβάτα. Εντάξει. Και πώς πήρατε και καινούργια παπούτσια. Ναι, παρήκεινα να τα φέρω. Εσείς όμως που το
ξέρετε. Γι' αυτό είναι. Μα τι έχετε, φαίνεστε μόνοι μήπως είστε άρρωστος. Φοβάμαι. Αχ, έλα μωρέ, έτσι από. Τι φοβάστε. Η ζωή όλο και καλυτερεύει. Πάρεσε μου και αυτό. Κύριε Δήμαρχε, ζητώ την προστασία σας. Ο λόγος. Ξέρετε πολύ καλά. Το κεφάλι μου έχει επικηρυχθεί για 1 δισεκατομμύριο. Αποτελθείτε στην αστυνομία. Πήγα στην αστυνομία. Θα σας κατησύχασε όχι φίλο. Ναι, με ένα δόντι χρυσό και ολοκένουργιο. Αν μην είστε καχύποπτος κύριε, ξεχνάτε να μιλήσετε στον κύριο. Καλά. Εδώ διανυκτέρευσε ο Κέτ. Ναι. Και ο Μπράμς έγραψε ένα κουαρτέτο. Ναι. Αυτές οι αξίες δυσμεύουν. Καινούργια βραχομηχανή. Μάλιστα. Κύριε, δεν φτάσει να είστε τόσο αχάριστος. Στο κάτω-κάτω, σε κράτος δικαίου ζούμε, γιατί εκεί συγκείτε. Τότε, να συλλάβετε την κυρία. Α, περίεργο. Πολύ περίεργο. Αυτό που το είπε και αυτή φύλακα. Κύριε, ας μιλήσουμε τίμια μεταξύ μας. Σαν άντρες, όπως μου το ζητήσετε. Αυτό το θέλω κι εγώ. Δεν έχετε κανένα ηθικό δικαίωμα να ζητάτε τη σύλληψη της κυρίας. Ούτε ως πολίτης και πολύ περισσότερο ως δήμαρχος. Αυτό οφείλω να σας το πω. Επισήμως. Με εντολή του κομμάτου. Κατάλαβα. Κύριε Ήλ, το ότι απορρίψαμε την πρόταση της κυρίας δεν σημαίνει ότι παραδεχόμαστε και τα εγκλήματα που οδήγησαν σε αυτή. Η θέση του Δημάρχου έχει απαιτήσεις ειδικής φύσεως. Κάτι που εσείς δεν εκπληρώνετε πλέον δυστυχώς. Βέβαια η φιλία μας και ο σεβασμός στο πρόσωπό σας δεν αλλάζει. Μα... Παταμόντας σου παραπέρα. Μα πρέπει να αποσιωπήσουμε το γεγονός. Εγώ ίδιος πήγα στην τοπική εφημερίδα και παρακάλεσα να μην αναπτύξει καθόλου σε αυτό το θέμα. Καθόλου. Τονίζει το φερετρό μου, Δήμαρχε. Αν μιλήσω μπορεί να σωθώ. Επιτέλους κύριε, ποιος σας απειλεί. Ένας από εσάς. Πείτε μου με ένα όνομα και να επιληφθώ εγώ προσωπικώς και χωρίς καμία επίχεια. Καθένας από εσάς. Α, διαμαρτύρομαι. Διαμαρτύρομαι εντόνως γιατί τη συκοφαντία είναι ονόματι των πολιτών. Κανείς δεν θέλει να με σκοτώσει. Γιατί ελπίζει πως θα το κάνει κάποιος άλλος. Δεν του θα λέει αυτός ο άλλος και θα το κάνει. Βλέπετε φαντάζομαι. Όχι! Βλέπω σχέδια στον τοίχο. Τι είναι αυτό. Το καινούριο δημαρχείο. Δεν μου λέτε κύριε, απαγορεύεται να σχεδιάσουμε τώρα. Και τι είναι τώρα στο θαλατό. Μας έχετε σκάσει κύριε εδώ και μια ώρα. Θα σας πω κάτι και βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Αν ως πολιτικός πρέπει να εγκληματίσω και να σχεδιάσω το μέλλον της πόλης, τότε καλύτερα να παραιτηθώ. Αυτό το δήλωσα και δημοσίως. Έχετε ήδη καταδικάσει. Άστε έξω παρακαλώ. Το σχέδιο πάνω στον τοίχο το λέει καθαρά. Άστε έξω. Καθαρά! Έρχονται ο Δούκας και η Δούκισσα του Ίμστον και ο διάδοχος. Ωραία και κυκλής. Όλη η φάρα της Ριβιέρας. Όταν Δημοσιογράφη. παντρεύομαι εγώ, οι δημοσιογράφοι τσακίζονται να έρθουν. Με χρειάζονται και τους χρειάζομαι. Γράμμα από τον Κόμιτα Χόλκ, ο γλυκός μου. Μα είναι υπέροχο. Είναι ανάγκη πρώτη φορά που μπορεί το μαζί πρωινό να διαβάσει τα γράμματα των πρώην σου. Κάνε μου τη χάρη. Θέλω και τους επιβλέπω. Έχω και εγώ τα προβλήματά μου. Έπαθε τίποτα η πόρση σου. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Σε αυτές τις μικρές πόλεις ασφικτιώ. Ναι, δεν λέω. Η φλαμουριά θροίζει, βρίζει και λαρίζει, αλλά το ίδιο έκαναν και πριν από μισή ώρα. Και τίποτα δεν αλλάζει. Ούτε στους ανθρώπους, ούτε στη φύση. Βαθιά ανέμενη ηρεμή. Καλοπέραση και θαλπορή. Κανένα μεγαλείο. Καμία τραγικότητα. Αποσιάζει ο ηθικός ορίζοντας των μεγάλων εποχών. Το λάβωσες, Χόμπι, και μου φαίνεται θα σε ξαποστείλω σύντομα. Περάστε μέσα, παιδί μου, ήλθε στο παρεκκλήσι. Είναι λίγο σκοτεινά εδώ μέσα και κάνει και ψύχρα. Δεν θέλω να σας ανησυχήσω, πάτερ. Ο οίκος του Θεού είναι ανοιχτός για όλους. Βέβαια το όπλο δεν συνηθίζεται. Αλλά ο πάνθυρας της κυρίας ανέβηκε στο γύσο της οροφής. Πάτερ, το βοήθεια. Γιατί? Φοβάμαι. Φοβάστε ποιον? Τους ανθρώπους. Φοβάστε ότι θα σας σκοτώσουν ή δεν κυνηγούν. Σαν άκρη θηρίου.
Δεν πρέπει να φοβάστε τους ανθρώπους, αλλά το Θεό, παιδί μου. Όχι το θάνατο του σώματος, αλλά της ψυχής. Αντιλαμβάνει, όπως θα μου περάσω. Πρώτα για τη ζωή μου. Την αιώνια ζωή σας εννοείται. Γύρω μου. Απλώνει την καλοπέραση. Σκιά είναι τη συνείδησή σας. Οι άνθρωποι χαίρονται. Τα κορίτσια στολίζονται. Οι νέοι φοράν πολύχρωμα που κάμισα. Η πόλη ετοιμάζεται για τη γιορτή του σκοπαδού. Και εγώ πάντα τρελαίνομαι από τον φόβο. Ό,τι σας βασανίζει είναι για καλό σας. Μόνο για καλό σας. Δώσε μία κόλαση. Η κόλαση βρίσκεται μέσα σου, παιδί μου. Είσαι μεγαλύτερος από μένα και νομίζεις ότι ξέρεις τους ανθρώπους. Όμως κάθε άνθρωπος ξέρει μόνο τον εαυτό του. Επειδή πρόδωσες κάποιο κορίτσι κάποτε για χρήματα, νομίζεις ότι και οι άνθρωποι θα σε προδώσουν για τα χρήματα. Αυτό είναι πολύ φυσικό. Η αιτία του φόβου μας βρίσκεται μέσα στην καρδιά μας. Μέσα στις αμαρτίες μας. Αν το καταλάβεις αυτό, θα βρεις τα όπλα να νικήσεις αυτό που σε βασανίζει. Εσύ με τχόφερ. Αγόρασα πλυντήριο. Δεν πρέπει να νοιάζεστε γι' αυτά. Με πίστοση. Να νοιάζεστε μόνο για την αθανασία της ψυχής σας. Χριστό και στην τηλεόραση. Προσευχηθείτε. Γραμμάθη, Ευαγγέλιο. Ρώτησε τη συνείδησή σου, παιδί μου, και πορεύσου την οδό της μετανοίας. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Άκουσε τη συμβουλή μου. Και τώρα με συγχωρείς. Έχω να κάνω μία βάπτιση. Τη βίβλο κατηλαμβάνει, το βιβλίο των ψαλμών και τη λειτουργιά. Το παιδί άρχισε να κλαίει. Πρέπει να το φέρω στην αγκαλιά της εκκλησίας. Στο φως, το αληθινό. Καινούργια καμπάρα. Εξαίρετος ήχος. Δυνατός και γεμάτος, δεν συμφωνείς? Και εσείς, πάτερ. Και εσείς. Βοήθησε μας, Κύριε. Φύγε, Ελ. Αδυναμώντα είμαστε χριστιανοί και άπιστοι. Φύγε, στον Κύριο χτυπάει η καμπάνα της προδοσίας. Φύγε, μη μας βάζεις σε πειράσμα μένοντας εδώ. Φύγε! Φύγε, φύγε! Μπόμπι, πυροβολισμοί. Όντως, αξιότιμη κυρία. Γιατί άραγε? Ο μαύρος πάνθυρας το έσκασε. Τον έπιασαν? Είναι νεκρός. Μπροστά στο μαγαζί του ήδη. Πάλι να παίξουν. Ένα πέμψιμο εμβατήριο. Να παίξει ένα πένθυμο εμβατήριο. Ο μαύρος πάνθυρας είναι νεκρός! Ο μαύρος πάνθυρας είναι νεκρός! Πάμε μέσα, Μπόμπι. Πρέπει τελικά να μεταφέρω στο Γκίλεν 1 δισεκατομμύριο. Μάλιστα, κυρία. Καλησπέρα,
Δεν ξέρω, κάπου. Α, δεν ξέρεις. Στο Κάλεσταν. Στο Κάλεσταν και ύστερα κάπου αλλού. Κάπου αλλού. Πού αλλού? Σκέφτηκα στην Αυστραλία. Έφυγα κάπως θα τα απονομήσω. Στην Αυστραλία. Στην Αυστραλία. Μετανάστες. Μα είναι γελίο. Πολύ επικίνδυνο. Δεν μπορεί να μείνει κάποιος στο ίδιο μέρος συνέχεια. Και ο ένας από τους δύο ευνούχους είχε μεταναστεύσει στην Αυστραλία. Εδώ είναι το πιο σίγουρο για σας. Το πιο σίγουρο. Το πιο σίγουρο. Έγραψα στον Περιφερειάρχη. Στο κάφηκε. Και λοιπόν, καμία απάντηση. Η καχυποψία σας την έκανε ανόητη. Το ταχυδρομείο δεν έστειλε το γράμμα. κατηγορείς τον διευθυντή του ταχυδρομείου. Συκοφαντίες. Ο διευθυντής του ταχυδρομείου είναι μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου. Τι λέτε τώρα, ένας άνθρωπος έντιμος. Εντιμότατος. Εντιμότατος. Σιεήλ, προσέχετε τα λόγια σας. Ορίστε, μία φύσα ταξιδεύεται στη Μεσόγειο. Στη Μεσόγειο. Όλο ταξιδεύεται και όλο χτίζεται. Και λοιπόν, όλο και πιο πλούσιοι γίνεστε με τα γλυκά. Και λοιπόν, αφού βλέπετε πόσο αγαπητός είστε. όλη η πόλη σας συνοδεύει. Όλη η πόλη. Δεν σας το ζήτησα. Τι θέλετε εδώ πέρα. Τι γυρεύετε από μένα. Δεν θα μας απαγορέψει φυσικά και να σε αποχαιρετήσουμε σαν παλιοί φίλοι. Σαν παλιοί φίλοι. Σαν παλιοί φίλοι. Καλό ταξίδι και καλή τύχη στην Αυστραλία. Εμπρός λοιπόν, ανεβείτε, το τρένο για το Κάλπερσταντ. Γιατί σας το λέω. Άμεσα με βέβασε! Γιατί με περικυκλώνετε. Σε περικυκλώνουμε καθόλου. Φύγε να τηλέφωνο. Μα έχουμε φύγει. Έχουμε φύγει. Κάποιος θα με εμποδίσει. Παραμύθια. Γιατί είστε τόσο κοντά μου. Έχει τρελαθεί ο άνθρωπος. Θέλετε να με εμποδίσετε. Κάποιος θα με εμποδίσει όταν θα μένω στο τρένο. Κανείς, κανείς. Το ξέρω. Η ώρα περνάει. Εμπρός λοιπόν, μπείτε στο τρένο καλέ μου άνθρωπε. Το ξέρω. Κάποιος θα με εμποδίσει. Κάποιος θα με εμποδίσει. Κάποιος θα με εμποδίσει. Κάποιος. Ορίστε, έφυγε το τρένο σας. Είμαι χαμένος. Στο φουαγέ προσφέρονται κουφέτα και κρασί για το γάμο της κυρίας Τσαχανασιάν. Κυρία, ο γιατρός και ο δάσκαλος σας ζητούν. Να περάσουν. Κυρία, Είστε σχολισμένοι μου φαίνεται.
Συγχωρέστε μας, κυρία μου. Έπρεπε να υπερπηδήσουμε ένα κάρο για να φτάσουμε ως εδώ. Ήρθα στον Αχυρώνα να βρω την ηρεμία μου. Ο γάμος στη Μητρόπολη του Γκίλεν με κούρασε. Και δεν είμαι πια κοριτσάκι. Παρακαλώ. Ευχαριστώ. Έχουμε έρθει εδώ. Ο φόβρος εδώ μέσα πλήγεσαι. Κι όμως αγαπώ αυτό τον Αχυρώνα. Τη μυρωδιά που σανώ. Το άχυρο, το γράσο της καρότσας. Αναμνήσεις. Καταφύγιο ρεμβασμό. Το κήρυγμα του Μάστορα ήταν συγκινητικό. Πρότυπλος Κορινθίους, κεφάλαιο 13 περί αγάπης. Και εσύ, δάσκαλε, δούλεψες με τη μεικτή χοροδία. Πολύ επιβλητική ψαλμή. Μπα, από τα καταματθέων πάθη. Εγώ ακόμα είμαι συνεπαρμένος. Όλοι ήταν παρόντες. Ο κόσμος των κοσμικών, ο κόσμος του χρήματος, ο κόσμος του κινηματογράφου. Και τώρα τρέχουν, γιατρέ, όλοι αυτοί οι κόσμοι με τα πολυτελή τους αυτοκίνητα για να προλάβουν το γαμήλιο γεύμα στην πρωτεύουσα. Αξιότιμη κυρία, δεν θα θέλαμε να σπαταλήσουμε το χρόνο σας πέρα από το αναγκαίο. Γνωρίζουμε ότι ο σύζυγός σας περιμένει με ανυπομονησία. Ο Χόμπι τον ξαπόστηλα μαζί με την πόρσα του. Τον ξαποστήλατε? Οι δικηγόροι μου υπέβαλαν ήδη αίτηση διαζυγίου. Και οι προσκεκλημένοι έχουν συνηθίσει. Αυτός είναι ο δεύτερος πιο σύντομος γάμος μου. Ο προηγούμενος με τον Λόρδο Ισμαήλ κράτησε ακόμα λιγότερο. Τι σας φέρνει όμως μέχρι εδώ? Ήρθαμε για την υπόθεση του κυρίου Ιλ. Μπα, πέθανε. Κυρία μου, σας παρακαλώ, έχουμε ακόμα κάποιες αξίες. Στην Ευρώπη ζούμε. Και τι θέλετε τότε? Οι κάτοικοι του Γκίλεν έκαναν δυστυχώς, πολύ δυστυχώς κάποιες αγορές. Πολλές. Χρεώθηκαν Μέχρι το λαιμό. παρά τις αξίες τους. Άνθρωποι είμαστε, τίποτα παραπάνω. Και τώρα πρέπει να ξεπληρώσουμε τα χρέη μας. Ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Κυρία Τσακανασιάδη, ας μιλήσουμε άνετα. Ελάτε στη θλιβερή μας θέση. 20 χρόνια φυτεύω στη φτωχή αυτή πόλη το σπόρο της ανθρωπιάς. Ο γιατρός τρέχει με το σαραβαλάκι του στους φυματικούς και στους ανήμπορους. Και προς τι παρακαλώ οι θυσίες? Για τα χρήματα. Όχι βέβαια. Ο μισθός μας είναι πενιχρός. Μια μετάθεση σε σχολείο στο Χάλμπερτσταντ. Την απέριψαμε. Τι? Ο γιατρός επίσης μία έδρα στο Πανεπιστήμιο του Ερλάνγκεν. Γιατί άραγε? Από αγάπη για το πλησίο. Ακούγεται υπερβολικό. Όχι. Αντέξαμε όλα αυτά τα χρόνια και μαζί με μας ολόκληρη η πόλη, γιατί υπάρχει ελπίδα. Η ελπίδα πως το παλιό Γκίλεν θα αναστηθεί, πως ο κόσμος θα εκτιμήσει τον πλούτο που βρίσκεται κρυμμένος στην πατρική μας γη. Υπάρχει πετρέλαιο στην Πεδιάνα του Πίκερη. Μετάλλευμα στο δάσος του Κόλανσφάιλερ. Δεν είμαστε φτωχοί, κύριε. Ξεχασμένοι. Χρειαζόμαστε πίστος, εμπιστοσύνη, παραγγελίες και η οικονομία μας, η κουλτούρα μας θα ανθίσει. Το Γκίλεν έχει πλούτο να επιδείξει. Το μεγαλύτερο χυτήριο στην περιφέρεια, τη βιομηχανία Μποκ. Τα εργοστάσια Βάγνερ. Αν τα αγοράσετε, αν τα εξηγιάνετε, θα ορθοποδήσουμε. 100 εκατομμύρια να επενδύσετε μόνο. Μελετημένα και με καλό τόπο πιστεύω ότι είναι αρκετά. Δεν χρειάζεται να σπαταλήσετε και 1 δισεκατομμύριο. Έχω άλλα 2. Κυρία μου, μη μας αφήνετε μάταια να ελπίζουμε. Δεν ζητάμε νοημοσύνη. Προτείνουμε μία επικερδής συναλλαγή. Αλήθεια, η πρόταση δεν είναι κακή. Αξιότιμη κυρία, το ήξερα. Το ήξερα ότι δεν θα μας αφήνατε στο έλεος του Θεού. Δεν είναι όμως και εφαρμόσιμη. Δεν μπορώ για παράδειγμα να αγοράσω το χυτήριο, αφού ήδη μου ανήκει. Σας ανήκει. Το Βότμαν. Το Βάγνερ. Όλα τα εργοστάσια, η πεδιάδα του Πίκερ, το Αχυρώνα του Πέτερ, κάθε σπίτι, κάθε σοκάκι σε αυτή την πόλη. Έβαλα τους ανθρώπους μου να αγοράσουν αυτή τη σαβούρα και να την κρατήσουν σαβούρα. Η ελπίδα σας κούφια, η υπομονή σας ανώφελη, η θυσία σας μια κουταμάρα. Η ολόκληρη ζωή σας σπαταλήθηκε τσάμπα. Μα αυτό είναι τερατώδες! Τερατώδες! Ήταν χειμώνας όταν έφυγα από τον Γκίλεν.
παιδιά του σχολείου ακόμα και τα κοτσιδάκια, ετοιμόγενοι σχεδόν. Οι κάτοικοι χασκογελούσαν πίσω από την πλάτη μου. Τρεμώντας από το κρύο, πήρα το εξπρές για το Αμβούργο και καθώς έσβηνε πίσω από τα θολωμένα τζάμια η φιγούρα του Οχιώνα, αποφάσισα κάποτε να επιστρέψω. Τώρα είμαι εδώ. Εγώ θέτω τους όρους. Εγώ επιβάλλω τις συναλλαγές. Μπόμπι και Ρόμπι, στο Χρυσό Απόστολο, ο ένα του σύζυγος έφτασε με τα βιβλία του και τα χειρόγραφά. Κυρία Τσαχανασιάν, κυρία Τσαχανασιάν! Είστε μια ερωτευμένη γυναίκα που πληγώθηκε. Ζητάμε την απόλυτη δικαιοσύνη, σαν ηρωίδα της αρχαιότητας, σαν μια αρμίδια, μια κλητεμνίστρα. Επειδή όπως σας κατανοούμε βαθιά, δώστε μας το κουράγιο να ζητήσουμε περισσότερα. Παραιτηθείτε από σκέψεις εκδίκησης που μόνο συμφορές θα φέρουν. Μη μας εξωθείτε στα άκρα. Βοηθήστε φτωχούς, αδύναμους, αλλά έτοιμους ανθρώπους να ζήσουν με λίγη αξιοπρέπεια και παλέψτε μέσα σας να ξαναβρείτε την ανθρωπιά. Η ανθρωπιά, κύριοι, είναι φτιαγμένη για την τσέπη των εκατομμυριούχων. Με τα κεφάλαια που διαθέτω εγώ, μπορώ να κανονίσω τους νόμους όπως μου καπνίσει. Ο κόσμος με έκανε πόρνη κάποτε. Τώρα κι εγώ τον κάνω μπορτέλο. Ποιος δεν μπορεί να πληρώσει, θα σκύψει το κεφάλι. Να μπει στο χώρο κι εσείς θέλετε να μπείτε στο χώρο. Αξιοπρέπεια για αυτός που πληρώνει. Κι εγώ πληρώνω. Το Κίλεφ για ένα φόνο. Ανάπτυξη για ένα πτώμα. Ρόμπι, το δρόμο σου! Κυρία Τσαχανασιά! Κυρία Τσαχανασιά! Κυρία Τσαχανασιά, σας παρακαλώ! Ωραία. Και τώρα τι κάνουμε? Ό,τι μας υπαγορεύει η συνείδησή μας, Δόκτωρ Γίλσον. Χαίρετε. Χαίρετε, κυρία Ρίτη. Καλώς τους. Μπορώ τον κύριο ήταν μαζεμένο στην πλατεία της Μητρόπολης και χάζευε. Άξιζε στην Κλάρα μας τέτοιος γάμος, μετά από όλα αυτά που πέρασε. Η παράληψη, θα έρθει σινεμά μεγάλη στήριξια να. Έτσι είναι της μόδας τώρα. Ήταν και δημοσιογράφοι εκεί. Και μας θα έρθουν και από εδώ. Δημοσιογράφοι, μα τι να θέλουν από εμάς, κύριε Χοφμπάουερ. Εμείς είμαστε απλοϊκοί άνθρωποι. Μα μην το λέτε, μην το λέτε. Αυτοί τα ρωτάνε όλα. Σιγάρα. Πράσινα. Όχι, χάμερ. 2 πακέτα. Απόψε θα διασκεδάσουμε στο Στόκερ. Να τα γράψω. Να τα γράψετε. Πώς πάει το μαγαζί? Κάτι γίνεται. Κι εγώ δεν έχω παράπονο. Πήρα και υπάλληλο. Κι εγώ θα πάρω από την 1η του μηνός. Όνειρα βέβαια πληγημένα γιατί είναι έτσι. Σε δικιά του τροπή. Αυτός! Πού είναι? Καιρό έχω να τον δω. Κάτω. Βήματα. Μένεις τώρα, κύριε Φρίτς, κλεισμένος στο δωμάτιο. Πήγαινε έλα. Η συνείδησή του τον βαραίνει. Γιατί φέρθηκε λεϊνά στην καημένη την κυρία Τσαχανασιά. Να ξέρατε τι τραβάω. Να σπρώξει ένα κορίτσι σε τέτοια δυστυχία. Για μωρέ. Δεν πιστεύω να έρθουν δημοσιογράφοι να αρχίσει τις πιαρίες του. Δεν το πιστεύω κι εγώ, κύριε Χοφμπάουερ. Να, δηλαδή επειδή ο χαρακτήρας του. Δεν το νομίζω. Αν λογαριάζει να εκθέσει την Κλάρα και να αρχίσει τις ψευκές του, πώς τα θα πληρώνει για να τον σκοτώσουν, με τόσα βάσανα που πέρασε εξαιτίας του, πρέπει να πάρουμε τα μέτρα μας. Όχι για τα λεπτά! Άνα! Έχουμε θυμώσει! Στο Θεό, αρκετά τραβήξε η κυρία. Ως εδώ!
Επάνω. Χρειάζομαι ένα δυνατό ποτό. Πολύ ευγενικό να μας επισκεφτείτε, κύριε δάσκαλε. Ένα κονιάκ. Ένα ποτηράκι. Εσείς, κύριε Κοφπάουερ, κύριε Φρίτς. Όχι, κύριε, ευχαριστώ. Όσο είναι δημοσιογράφοι, δεν θέλω να έχω καθαρό μυαλό. Ούτε εγώ έχω να πάω στο κάφι και να φέρω γουρουδόπουλα με το αυτοκίνητο. Ορίστε. Μα εσείς τρέμετε, κύριε δάσκαλε. Τι είναι πολύ τώρα τελευταία. Ένα ακόμα δεν θα σας κλάψει. Πηγαίνω, έρχεται. Μέρες τώρα. Πάνω, κάτω, πάνω, κάτω. Προσοχή! Οι δημοσιογράφοι με ρώτησαν και το μακάρετε. Υπόπτω. Έκανα την ανήξερη. Εξύπνο. Ω, κυρία Ή, κατευθείαν το καβαλέτο. Είναι ακόμα υγρό. Ο άντρας μου. Η τέχνη αυτή και πάλι στο κείμενο. Ζωγραφική, και του μοιάζει. Να. Α, ωραία κορνίζα. Λάδι, με τα αιώνια. Θα τον κρεμάσω στην κρεβατοκάμερα. Πάνω από το κρεβάτι. Ο Φρέντι γερνάει και επειδή ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται. Καλό είναι να έχουμε μια ανάμνηση. Γυναίκες, θέλετε που πάνε μεσημεριάτικα στον καινούριο κινηματογράφο. Είναι ακριβώς. 3 πέσια. Δεν μπορώ να πληρώσω τώρα. Δεν πειράζει, κυρία Ή. Με την άνεσή σας θα περιμένω. Αυτά τα βήματα. Συνέχεια αυτά τα βήματα. Έρχονται οι δημοσιογράφοι. Προσέχουμε τι λέμε. Προσέχετε, μην τύχει και κατέβει αυτός. Έννοια σου, είμαι εγώ εδώ. Πάνε την τώρα, πάνε την. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Ερώτηση πρώτη. Πώς είναι το κλίμα εδώ στον Κύλε, γενικά? Γενικά, είμαστε ευχαριστημένοι με την επίσκεψη της κυρίας Αθανασιά. Συγκινημένοι. Και υπερήφανοι. Και υπερήφανοι. Ερώτηση δεύτερη, στην κυρία του από τον πάγκο. Τι λέγεται ότι ο άντρας σας κάποτε προτίμησε εσάς αντί της κυρίας Τσαχανασιά. Ποιος λέει τέτοιο πράγμα? Οι δύο αδελφοί από τη συνοδεία της κυρίας. Ποιος λένε δηλαδή? Τα γεγονότα όπως συνέβησαν. Μαθημάτως. Πριν 40 χρόνια πια λένε ότι ο κύριος Ή και η Κλέρη Τσαχανασιά είναι πρόκειτο να παντρευτούν. Είναι αλήθεια? Αλήθεια είναι. Ο κύριος Ή είναι εδώ? Όχι. Όχι, δεν είναι εδώ. Είναι στο Κάλπερς. Φαντάζομαι το ρομάτζο. Την κυρία Τσαχανασιάν και ο κύριος Ή μεγαλώνουν αδέρφια. Τι χαρά και τον όπουλα. Πηγαίνουν μαζί στο ίδιο σχολείο, περίπατοι στο δάσος, στα πρώτα φιλιά. Ναι, βέβαια. Μέχρι που ο κύριος Ή γνώρισε εσάς, καλή μου κυρία. Φαίνεται στη ζωή του το καινούριο, το ασυνήθιστο. Το πάθος. Ναι, το πάθος, όπως τα λέτε είναι. Η κυρία Τσαχανασιάν το αντιλαμβάνεται. Δεν παρατηρείτε ευγενικά και εσείς. Παντρεύεστε. Από αγάπη. Από αγάπη. Ο γιος μας ο Χάρη. Λαμπρός Θεός. Ξέρετε επίσης, δεν έχουμε μυστικά στην οικογένειά μας. Ό,τι το γνωρίσει ο Θεός πρέπει να το ξέρουν και τα παιδιά μας. Να το ξέρουν και τα παιδιά μας. Η κόρη μας η Οτήλια. Συμπολίτα σου. Ή πια τόση ώρα το πελάτη μου σιωπηλός. Λέξη δεν είπα για όσα είπατε. Μα τώρα θα μιλήσω. Θα τα πω όλα για την επίσκεψη της γυραιάς κυρίας. Τρελάθηκες! Σταμάτα! Συμπολίτες! Έχω σκοπό να κοινοποιήσω την αλήθεια, ακόμα κι αν η φτώχεια μας διαρκέσει αιώνια. Δάσκαλε, είστε μεθυσμένος! Θα πρέπει να τρέπεσαι! Τρέπομαι! Εσύ θα έπρεπε να τρέπεσαι! Γυναίκα που είσαι έτοιμη να προδώσεις τον άντρα! Το ξέρει της βίας! Απλά φυγιά πάνω μας παρεί! Σαν τον ιδίποδα! Δεν είναι για καλό! Κύριε δάσκαλε! Κορούλα μου, πόσα μ' απογοητεύεις! Κανονικά εσύ θα έπρεπε να μιλήσεις, αλλά αφού σωταίνεις, θα το κάνω εγώ, ο γεροδάσκαλός σου! Δεν το καταστρέψεις, καρδιέλα μου! Να την καταστρέψεις! Διαμαρτύρομαι ενώπιον της παγκόσμιας δημοσιότητας! Τερατώδη πράγματα μαγειρεύονται στον Κύλε! Έλα κάτω! Τι γίνεται στο μαγαζί μου? Τι γυρεύεις πάνω στο παγκάκι, δάσκαλε? Την αλήθεια, κύριε. Λέω στους κυρίους δημοσιογράφους την αλήθεια. Σαν αρχάγγελος τη φωνάζω, γιατί είμαι ανθρωπιστής. Φίλος των αρχαίων Ελλήνων
και θαυμαστής του Πλάτωνα. Σταμάτα. Κάθεσαι κάτω. Η ανθρωπιά. Κάτσε λοιπόν. Μάλιστα. Η ανθρωπιά πρέπει να καθίσει αφού κι εσείς, κύριε Ήλ, προδίδετε την αλήθεια. Με συγχωρείτε, ο άνθρωπος είναι μεθυσμένος. Είστε ο κύριος Ήλ. Τι θέλετε. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που επιτέλους συναντιόμαστε. Θα θέλαμε να τραβήξουμε μερικές φωτογραφίες. Επιτρέπετε, παρακαλώ. Για να δούμε. Τρόφιμα οικιακής χρήσης, συντηρικά. Το βρήκα. Θα σας φωτογραφίσουμε καθώς θα πουλάτε ένα τσεκούρι. Τσεκούρι. Ναι, στο φασάπι από εδώ. Το φυσικό είναι που κάνει αίσθηση. Ο πελάτης θα το κρατά στο χέρι του εδώ πίσω από το πάγκο και θα κάνει ότι το ζυγίζει. Ελάτε εδώ. Και ελάτε κι εσείς πίσω από το πάγκο, παρακαλώ. Σκύψτε εδώ και κάντε το ότι γράφετε στο τευτέρι σας. Για να σας δω. Κάντε πως το ζυγίζετε. Να σας δω. Φυσικότερα, κύριε, φυσικότερα. Πιο αβίαστα. Βούνιαμα. Πολύ ωραία. Πηγαίνετε τώρα εσείς με το τσεκούρι και πάρτε τη σύζυγο από τους ώμους. Κύκλος στα δεξιά και ο γιος στα αριστερά. Αγκαλιαστείτε παρακαλώ, αγκαλιαστείτε και χαμογελάστε. Χαμογελάστε από χαρά, κύριε, χαμογελάστε από ευτυχία, χαμογελάστε. Βούνιαμα, βούνιαμα. Υπέρα. Κανασιάν, ήταν με ένα καινούργιο στο βάσο στο καρασπάρι. Καινούριο είπες? Εξώφυλλο, το like. Δάσκαλε, τι είχες που... Άκουστε να σου πω, δάσκαλε. Για να ξεμπερδεύουμε με αυτή την ιστορία, δεν πρέπει να μπερδεύουμε τους δημοσιογράφους. Το κατάλαβες? Έξυπνα. Πολύ έξυπνα που δεν άρχισες τίποτα σαν κλαμάρες. Αλλά και δεν άρχισες. Ποιος να σε πιστέψει, κακομοίρη μου. Τώρα θα γίνουμε διάσημοι. Ασφαλώς. Θα μας γράψουν και τα περιοδικά. Ούτε λόγο. Ουρά. Σπαρτάγκας. Ορίστε. Και για να λέμε τα πράγματα με το όνομά του Σιλ, το κακό που έκανε στην Κλάρα, μόνο ένας παλιάνθρωπος σαν και σένα μπορούσε να το κάνει. Το τσεκούρι τον Μπάουερ. Με συγχωρείτε, κύριε Ήλ. Ήθελα να πιω λίγο κολιάκ και έχασα το μέτρο. Δεν πειράζει, δάσκαλε. Ήθελα απλώς να βοηθήσω. Αυτοί με χτύπησαν, αλλά και εσείς δεν φάνηκε να θέλατε τη βοήθειά μου. Κάποιοι πισωοί άνθρωποι είμαστε. Αυτό το καταλαβαίνω δισεκατομμύριο μας άναψε φωτιά. Όμως κι εσείς, κάντε κάτι. Αγωνιστείτε για τη ζωή σας. Λύστε όσο είναι καιρός. Δεν αγωνίζομαι πια. Ο φόβος λοιπόν σας κυβερνά. Είναι φανερό. Δεν έχω κανένα δικαίωμα. Κανένα δικαίωμα απέναντι σε ποια? Στην πόλη, στη μουστόγρια που αλλάζει τους άντρες απ' τα πουκάμισα και εξαγοράζει τις ψυχές μας. Εγώ φταίω. Εσείς φταίτε. Ένας μπακάλις είμαι, δάσκαλε. Βρωμιάρης και πιπόλαιος. Φταίω γι' αυτό. Και για τον τρόπο που συμπεριφέρεται η Κλέρη φταίω. Τι άλλο να κάνω για τον κύριο? Να παριστάνω τον αθώο. Όλα αυτά είναι έργα δικά μου. Η τυφλή, ο Μπάτλερ, το φέρετρο, το δισεκατομμύριο. Δεν μπορώ πια να βοηθήσω. Ούτε εσάς, ούτε τον εαυτό μου. Πώς σου φαίνομαι? Η γυναίκα σας ήθελε να το κρεμάσει στην κρεβατοκάμαρα, επάνω από το κρεβάτι σας. Η ζωγράφος μας θα το ξαναζωγραφίσει. Μη στεναχωριέσαι. Τώρα ξεμέθησα μόνο μιας. Έχετε δίκιο, κύριε Ήλ. Εσείς φταίτε για όλα. Και αφού έφτασε αυτή η στιγμή, θα σας ανοίξω την καρδιά μου. Θα σας σκοτώσουν. Το ξέρω. Και εσείς το ξέρατε από την αρχή.
Κανένας δεν θέλει να το παραδεχτεί όμως. Ο πειρασμός είναι τόσο μεγάλος και η φτώχεια μας τόσο μικρή. Εγώ θα βρίσκομαι ανάμεσα στους φωνιάδες. Το νιώθω κάθε μέρα που περνάει, λίγο να κακοφορμήσει μέσα μου. Δυστυχώς, η πίστη μου στην ανθρωπιά είναι ανίσχυρη και επειδή το κατάλαβα, το ρίξα στο ποτό. Φοβάμαι, κύριε Ήλ. Φοβάμαι όπως ακριβώς φοβηθήκατε κι εσείς. Φοβάμαι ακόμα πως θα έρθει και για μας κάποια μέρα μια γυραιά κυρία. Και τότε θα συμβεί ακριβώς αυτό που συνέβη και με εσάς. Και το χειρότερο απ' όλα είναι πως αυτά που σας εξομολογούμε τώρα σε λίγη ώρα θα τα έχω ξεχάσει. Λίγο κουλιάκα ακόμα. Γράψτε το γι' αυτό. Το καλό δάσκαλο. Όλα ωραία. Μοντέρνα, καθαρά. Ένα τέτοιο μαγαζί ήταν πάντα τον όνειρό μου. Πες σου δεν θέλεις. Έχω κάνει ένα-δυο μαθήματα. Σωστά. Πού να πηγαίνεις τώρα στο γραφείο ευθρέσεως εργασίας, Μα παπά, όλες μου οι φίλες παίζουν τένις. Κάτι. Σε είδα από το παράθυρο. Μέσα σε ένα αυτοκίνητο. Δεν είναι κάτι ακριβό. Χαράσω πράγμα. Και πότε έμαθες να οδηγείς, Καρλ. Πού να τρέχεις τώρα στο σταθμό, μες στο λιοπύρι να βρεις δουλειά, Του λέτε, ανοίγω την τουλάπα να πάρω να πουκάμισο. Και τι βλέπω μέσα. Μια γούνα. Τι πήραμε δόσεις, Φρέντι. Όλοι χρεώνονται, μόνο εσύ είσαι ιστερικός. Αυτός ο βοβός σου πια έχει κατατήσει αηδία. Είμαι σίγουρη ότι όλα θα τακτοποιηθούν ειρηνικά και δεν πρόκειται να πειραχτεί μήτε μία τρίχα της κεφαλής σου. Αφού η Κλάρα, το ξέρεις θα είναι χρυσή καρδιά και δεν πρόκειται ποτέ να φτάσει στα άκρα. Έτσι είναι, παπά, όπως το λέει η μαμά. Δεν το βλέπεις κι εσύ. Το βλέπω. Το βλέπω. Λοιπόν, Καρλ, λέω να πάμε μια βόλτα με το αυτοκίνητό σου σήμερα. Σάββατο, τι λες. Θέλεις. Ναι, θα πάμε όλοι μαζί. Τι θα έρθω κι εγώ. Και βέβαια, ευκαιρία να φορέσεις και τη γούνα, να την εγκαινιάσεις. Τι καλά, τι καλά. Ωραία, πατέρα. Λοιπόν, άντε, πάρτε τα καλά σας, εγώ θα μαζέψω το μαγαζί. Κάρου, πήγαινε να φέρεις το αμάξι. Καλησπέρα, κύριε. Καλησπέρα, κύριε Τίμωθη. Περάστε. Κάντε τη δουλειά σας, έτσι πέρασα λίγο να σας δω. Σας έφερα και ένα όπλο. Ευχαριστώ. Είναι γεμάτο. Τι να το κάνω. Απόψε έχουμε τη συνέλευση στο Χρυσό Απόστολο, στην αίθουσα του θεάτρου. Ναι, θα έρθω. Όλοι θα έρθουν, κύριε. Θα εξετάσουμε την περίπτωσή σας. Και οφείλω να σου ομολογήσω ότι βρισκόμαστε σε πολύ δύσκολη θέση. Και εγώ έτσι νομίζω. Ή δέχεται να απορρίψουμε την πρόταση της κυρίας. Αλήθεια. Ή δέχεται να κάνω λάθος. Εννοείται. Εσείς όμως θα δεχτείτε την τιμιγορία, κύριε Ήλ. Ξέρετε, στην αίθουσα θα παρευρίσκονται και εκπρόσωποι του τύπου. Του τύπου. Τηλεόραση, ραδιόφωνο, κινηματογραφικά επίκαιρα. Δυσμηνής η κυρία, όχι μόνο για εσάς αλλά και για εμάς, πιστέψτε μου. Βλέπετε, το Κίλεν έγινε διάσημο, ιδιαίτερα μετά το γάμο της κυρίας. Και μάλιστα με πληροφόρησαν ότι η συνέλευση θα μεταδοθεί ζωντανά
ως παράδειγμα λειτουργίας των δημοκρατικών μας θεσμών. Θα ανακοινώσετε την πρόταση της κυρίας. Όχι φταίει. Μόνο οι μοιημένοι θα καταλάβουν το νόημα της συζήτησης. Πώς κρίνεται η ζωή μου. Πώς κρίνεται η ζωή σας. Θα οδηγήσουμε τους δημοσιογράφους στο συμπέρασμα ότι η κυρία θέλει να κάνει μια χρηματική δωρεά και εσείς μεσολαβείτε γι' αυτό στους δικούς της φίλους. Αυτό το τελευταίο έχει γίνει ήδη γνωστό και έτσι θα σας βγάλει καθαρό όποια και είναι η απόφαση. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σας. Δεν το κάνουμε για εσάς, κύριε. Το κάνουμε για την αξιότιμη και αξιοσέβαστη οικογένειά σας. Μάλιστα. Μέχρι τώρα σου φαίνεται και πολύ καλά κάνετε. Θα συνεχίσετε όμως. Γιατί αν είναι να μιλήσετε πρέπει να ενεργήσουμε και μάλιστα εγκαίρως. Με απειλείτε ανοιχτά. Κάτι είναι κι αυτό. Δεν σας απειλούμε εμείς, κύριε. Εσείς μας απειλείτε. Γι' αυτό σας λέω, να μιλήσετε πρέπει να ενεργήσουμε διαφορετικά. Δεν πρόκειται να μιλήσω. Όποια και είναι η απόφαση. Θα τη δεχτώ. Πολύ ωραία. Αυτό σημαίνει πως σας έχει μείνει ακόμα λίγο φιλότιμο. Τι θα λέγατε όμως τώρα να αποφεύγαμε και τη συγκρότηση του δικαστηρίου, γιατί περί δικαστηρίου πρόκειται. Τι εννοείται. Τι εννοώ. Είπατε προηγουμένως ότι δεν θα χρειαστείτε του όπλου. Ενδεχομένως, λέω εγώ, να του χρειαστείτε. Εμείς θα πούμε στην κυρία που σας είχαμε ήδη καταδικάσει και έτσι θα πάρουμε τα χρήματα. Μη με κοιτάτε έτσι, κύριε. Ξέρετε πόσες νύχτες πέρασα χωρίς να κλείσω μάτι για να έρθω εδώ απόψε και να σας κάνω αυτή την πρόταση. Αν βάλετε τέλος στη ζωή σας αυτοβούλος, αναλαμβάνετε τις συνέπειες των πραξιών σας και ταυτόχρονα γίνεστε ευηργέτης για την πόλη των προγόνων σας. Την πόλη που αγαπάτε, δεν νομίζετε. Και επιτέλους, κοιτάξτε τη φτώχεια μας, τη μιζέρια μας, τα πεινασμένα παιδιά. Μια χαρά είστε τώρα όλοι σας. Σας παρακαλώ πολύ, κύριε. Κύριε Δήμαρχε, πέρασα μια κόλαση. Σας έβλεπα να χρεώνεστε και κάθε σημάδι καλοπέρασης σημάδευε το θάνατο όλο και πιο κοντά μου. Αν είχατε γλιτώσει από την αγωνία, το φόβο το φρικτό, μπορεί τώρα να μιλούσαμε διαφορετικά. Μπορεί να χρησιμοποιούσα για πάλι σας το όπλο. Τώρα όμως είναι αργά. Κλείστηκα στον εαυτό μου. Νίκησα τον φόβο. Μοναχός. Ήταν δύσκολο. Μα τα κατάφερα. Τώρα δεν υπάρχει πίσω γύρισμα. Θέλετε, δεν θέλετε, θα γίνετε οι δικαστές μου. Κι εγώ θα υποταχτώ στην κρίση σας. Όποια και να είναι αυτή. Αυτό για μένα θα είναι δικαιοσύνη. Τι θα είναι για σας, δεν ξέρω. Εύχομαι να σας βοηθήσει ο Θεός να μην μετανιώσετε ποτέ για αυτή σας την απόφαση. Μπορείτε να με σκοτώσετε. Δεν σας κατηγορώ, δεν διαμαρτύρομαι, δεν θρηνώ. Δεν πρόκειται όμως να κάνω για λόγους σας αυτό που σκοπεύετε να κάνετε. Λυπάμαι πολύ, κύριε. Μόλις χάσετε την ευκαιρία να ξεπλύνετε την υπόλοιψή σας. Να γίνετε έστω εν μέρει ένας αξιοπρεπής άνθρωπος. Φυσικά αυτό δεν μπορεί να το απαιτήσει κανείς από εσάς. Προκειάει, κύριε Δήμαρχε. Καλώστες. Ωραία η γούνα, Ματίλντε. Να στραφάνει. Σε κάνει μεγάλη κυρία. Ακριβούτσικη, αλλά τι να κάνουμε. Εσένα τι είναι το φορεμά σου, καλό. Αλλά λίγο τολμηρό, δεν νομίζεις. Σε πασίκ, παπά. Και πού να δεις το βραδινό μου, wonderful. Τι λέει. Έχει γραφτεί σε σχολή και μαθαίνει γαλλικά και αγγλέζικα. Α, αριστοκρατικό. Ναι, τώρα σπουδάζει φιλολογία. Χρήσιμο. Πού είναι ο Κάρι. Έχει πάει στο γκαράζ για να φέρει το αμάξι. Ωραία. Ωραία. Όλη μου τη ζωή πάλευα για λίγη άνοιξη. Και τώρα φαίνεται πως την απέκτησα. Πάντα ήθελα να δω πως είναι να ζει κανείς με όλα αυτά. Λοιπόν, Ματίλντε, θα κάτσεις πίσω μαζί μου. Εσύ ότι είναι μπροστά, μαζί με τον Κάρι. Και πού θα πάμε, Φρέντι. Θέλω να με πάτε μέχρι το δάσος του Κορατσβάιλα. Θέλω να περπατήσω λίγο. Μετά θα γυρίσω με τα πόδια να πάω στη συνέλευση. Ωραία. Εμείς θα συνεχίσουμε για το Κάλπερστατ και μετά θα πάμε στο κινηματογράφο. Ωραία. Πάμε. Α, ήρθε ο Κάρι. Καρ. Κάρι. Καρ.
εδώ μου είπατε να κάτσουν. Μην τον ακούς, καλά είσαι. Πού είναι τα κερατά σου? Ποια κερά? Τα κερατά σου, συνάδελφε. Θα κάνεις το ελάφι. Όχι το ζευγάρι. Περασιτέχνες. Φου! Κι άλλο ελάφι! Κοίτα το που θα να φύγει από τον δρόμο! Είναι έτσι καλωσορισμένο. Δεν το κυνηγούνε πια. Μα, να και ο γιατρός με την καινούρια του Mercedes. Όλους τους προσπερνάει! Ο νεόπλητος. Κάσου κάτω από αυτά τα δέντρα. Γεια χαρά πατέρα! So long, Daddy. Δεν θα αργήσουμε. Όλα κίτρινα. Μπήκαμε πια για τα καλά στο φθινόπωρο. Πεσμένα φύλλα. Πεσμένα φύλλα! Σαν καθαρό χρυσάφι. Βλέπεις, σκουλίκια. Πεθαίνει κι αυτό. Άλφρεντ, τι καλά που σε συναντώ. Ήρθα επίσκεψη στο δάσος μου. Και το δάσος του κορασβάλλος ανήκει λοιπόν. Και αυτό. Μπορώ να καθίσω δίπλα σου. Μα και βέβαια, ό,τι αποχαιρέτησα τους δικούς μου. Ο Κάπου απέκτησε αυτοκίνητο. Πρόοδος. Ναι, και ο Ντίλε κάνει μαθήματα αγγλικών, γαλλικών, όρια τη φιλολογία. Είδες, ήρθαν και τα ιδανικά. Ναι. Να σου συστήσω τον ένα του σύζυγό μου, νομπελίστας. Έλα Ζόμπι, υποκρίσου. Ιδιόμορφος εξαιρετικά, προπάντων όταν δεν σκέφτεται. Μη σκέφτεσαι, Ζόμπι. Μα θησοχρέ μου. Έλα σε παρακαλώ, σε τα νάζια. Να λοιπόν δεν σκέφτομαι. Βλέπεις, τώρα μοιάζει με διπλωμάτη, δεν είναι αλήθεια, Άλφρεντ. Σκοπεύει να αποσυρθεί, λέει, να γράψει τα μνημονεύματά του και να διαχειρίζεται την περιουσία μου. Τα συγχαρητήριά μου. Ναι, μην ορκίζεσαι. Έναν άντρα τον έχει κανείς για τη φιγούρα. Όχι πως είναι και κανένα χρήσιμο αντικείμενο. Πήγαινε να ερευνήσεις, Ζόμπι. Αριστερά θα βρεις τα ιστορικά σου ερείπια. Θαυμάσια. Εμένα να με συγχωρείτε. Δεν βλέπω τους ευνούχους. Εδώ είναι. Άρχισαν τις φλιαρίες όμως και μου φαίνεται θα τους στείλω στην παγκό, σε κανέναν από τους στεκέδες μου. Εκεί θα μπορούν να καπνίζουν και να ονειρεύονται. Πολύ σύντομα μάλιστα θα τους ακολουθήσει και ο υπηρέτης. Ούτε αυτόν τον χρειάζομαι πια. Κλάρα. Πόσες φορές βρεθήκαμε σε αυτό το δάσος, σε αυτό το παγκάκι, θυμάσαι. Πόσες φορές καπνίσαμε τσιγάρα που αγόραζες από τη Ματίλντε ή τα έκλεβες. Τοκ, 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 τοκ. Παλιοπέλετας. Κουκου, κουκου. Και ο Κούκος. Θες να ακούσεις λίγο μουσική? Μα και βέβαια, γιατί όχι. Παίζουν πολύ ωραία οι ευνούχοι. Μπόμπι, πες να παίξουν το παλιό. Να παίξει το παλιό. Τα ραδιόφωνα τα μισώ. Τα γραμμόφωνα επίσης. Μπαλάντα. Στο κομμάτι. Το αγαπημένο σου κομμάτι. Θέλω να πω, είχαμε ένα παιδί. Βέβαια. Αγόρι κορίτσι. Κορίτσι. Και τι όνομα του έδωσες? Γενοβέφα. Γενοβέφα. Το είδα μόνο μια φορά. Εκείνο το πράγμα. Στη γέννα. Ύστερα το πήραν. Από τη χριστιανική πρόνοια. Μάτια. Δεν είχαν ανοίξει ακόμη. Μαλλιά. Μαύρα νομίζω, αλλά έτσι είναι συνήθως στα νεογέννητα. Έτσι είναι συνήθως.
τακτοποίηση από τις αρχές. Σωστά. Άμα είναι για θάνατο, μπορεί να βασιστείς πάνω τους. Σου μίλησα για το κορίτσι μας. Τώρα θέλω εσύ να μου πεις για μένα. Για σένα. Πώς ήμουν στα 17 όταν ήμουν πρόσθες. Θυμάσαι όταν σε έψαχνα με τις ώρες στον αχυρώνα του Πέτρα. Σε βρήκα στην άμαξα γυμνή. Ένα μακρύ αχυροκάλαμο στα χείλη. Ήσουν δυνατός και θαραλέος. Τσακώθηκες την άλλη μέρα με το σιδηροδρομικό που με τριγύριζε. Εγώ σκούπισα το αίμα από το πρόσωπό σου. Το κόκκινο σου φόρμα. Θέλω να σε ευχαριστήσω για τα στεφάνια, τα χρυσάνθενα και τα ρόδα. Έμαθα γέμισε 2 σάλες. Πανά που φτάσαμε ως εδώ. Είναι η τελευταία μας βραδιά στο μαγειμένο δάσος. Με τον κούκο και το θρόισμα του ανέμου. Απόψε κάνουν τη συνέλευση. Θα με καταδικάσουν σε θάνατο και κάποιος θα με σκοτώσει. Δεν ξέρω πού, δεν ξέρω πώς. Ξέρω μόνο πως τελειώνω μια ζωή δίχως νόημα. Θα σε πάρω με το φερέτρο στο κάπι. Έβαλα να κτίσω στην αυλή της βίδας με ένα μαυσόνιο τριγυρισμένο από κυπαρίσια. Με θέα, τη Μεσόγειο. Μόνο από φωτογραφίες την έχω δει. Απέραντο γαλάζιο. Ένα μεγαλειώδες πανόραμα. Εκεί θα εγκατασταθείς. Η αγάπη σου που ήθελε πριν από χρόνια. Η δική μου δεν μπόρεσε να ζήσει ούτε και να πεθάνει. Έγινε κάτι κακό. Σαν τα δηλητηριώδη μαγετάρια. Σαν τα πλοκάνια των βρυσών που εξαπλώνονται τυφλά κάτω από αυτό το δάσος. Σαν τα εκατομμύρια που σε τυλίγουν. Στραγγίζοντας τη ζωή σου. Μια ζωή που μου ανήκει και που δεν πρόκειται να μου την πάρει κανείς. Εσύ κι εγώ. Ένας νεκρός εραστής δίπλα από ένα είδωλο από πέτρα. Να κι ο Ζόμπι έρχεται από τα ερειπιά του. Λοιπόν, Ζόμπι. Εξαιρετικά. Παλαιοχριστιανικής εποχής καταστραμμένα από τους Ούγγρους. Κρίμα. Φώναξε το Ρόμπι και την άνοιξα. Αντίο. Άλφρεντ. Αντίο. Κλάρα. Εκδήλωση που σύμφωνα με τις πληροφορίες μας αποτελεί την κορύφωση της επίσκεψης της κυρίας Κλέρης Ζαχανασιάνης στη γενετηρά της. Η ίδια ενθουσιάζει, όμως ο Δήμαρχος προτίθεται να κάνει εκ μέρους της μια σημαντική δήλωση. Βρισκόμαστε στην αίθουσα θεάτρου του Πανδοκίου Χρυσός Απόστολος, σε αυτήν εδώ τη σκηνή που
τώρα συγκεντρώνεται ο κόσμος, ανεβάζει έργα ο Θίασος από το Κάλβεσταρ. Σε αυτό εδώ το πανδοχείο, ας μην το ξεχνάμε, γεννητήρευσε κάποτε ο Γκέτε. Η ατμόσφαιρα είναι φανταστική και η αγωνία στο κόκκινο. Επικρατεί το αδιαχώρητο γιατί εκτός από τους ντόπιους, συνάδελφοι από όλο τον κόσμο καλύπτουν την εκδήλωση. Και σας ζητώ συγγνώμη, αλλά βλέπω τον Δήμαρχο να κατευθύνεται στο κέντρο της σκηνής. Θα προσπαθήσω να το προσεγγίσω. Με συγκίνηση καλωσορίζω ολόκληρη την πόλη και κηρύσω την έναρξη της συνέλευσης. Ένα θέμα θα συζητήσουμε απόψε και από αυτού έχω να κάνω μία ανακοίνωση. Η κυρία Τσαχανασιάδη, κόρη του εκλεκτού συμπολίτη μας και αρχιτέκτονος Godefroy Bourgeois, προτείνεται να μας δωρήσει 1 δισεκατομμύριο. 500 εκατομμύρια στην πόλη και 500 εκατομμύρια στους κατοίκους. Αγαπητοί τηλεθεατές, η δήλωση έπεσε σαν κεραυνός. Η δωρεά μέσα σε μία νύχτα μετατρέπει τους φτωχούς σε πλούσιους και την ίδια στιγμή ενεργοποιεί ένα από τα μεγαλύτερα κοινωνικά πειράματα της εποχής μας. Η αίθουσα έχει μουδιάσει. Νεκρική σιγή επικρατεί και στα πρόσωπα των ανθρώπων είναι ζωγραφισμένη η συγκίνηση. Του λόγου τώρα έχει ο δάσκαλος. Πολίτες του Γκίλεν, η πρόταση της κυρίας Τσαχανασιάν έχει έναν στόχο και οφείλουμε να τον κατανοήσουμε. Ποιος είναι άραγε αυτός ο στόχος? Να προσφέρει ευημερία δια του πλούτου, να εξηγιάνει μήπως την παραπέρουσα βιομηχανία μας? Όχι ακριβώς, και το γνωρίζετε. Η κυρία Κλέρι Τσαχανασιάν στοχεύει πολύ ψηλότερα. Έναντι δηλαδή 1 δισεκατομμυρίου αξιώνει δικαιοσύνη. Επιθυμεί η φτωχή μας πόλη να γίνει κοινωνία δικαίου. Και εύλογα έρχομαι να ρωτήσω. Δεν είμαστε άραγε κοινωνία δικαίου? Όχι, δεν είμαστε. Ανέχτηκαμε ένα έγκλημα. Μια δικαστική πλάνη. Μια ψευδορκία. Ένα παλιάνθρωπο. Πολίτες του Γκίλεν, δυστυχώς αυτή είναι η πικρή αλήθεια. Ανεχτήκαμε την αδικία. Δεν παραβλέπω βέβαια την υλική δυνατότητα που μπορεί να προσφέρει 1 δισεκατομμύριο. Δεν μπορώ να παραβλέψω και να θέλω την φτώχεια και όσα δεινά μας επισόρευσε. Κι όμως το χρήμα δεν είναι το ζητούμενο. Είτε η πολυτέλεια και η καλοπέραση είναι. Το ζήτημα όπως τέθηκε είναι αν θέλουμε να κάνουμε πράξη τη δικαιοσύνη. Και μαζί με τη δικαιοσύνη, προσέξτε, όλα τα ιδανικά που αποτελούν το δυτικό μας πολιτισμό. Ιδανικά για τα οποία αγωνίστηκαν και θυσιάστηκαν οι πρόγονοί μας. Η ελευθερία μας κινδυνεύει. Όπου η αγάπη για το πλησίο είναι ασθενή. Όπου η αλληλεγγύη για τον αδύνατο περιφρονείται. Όπου ο έρωτας προδίδεται. Το δικαστήριο εξαπατάται και μια νεαρή μητέρα εξωθείται στη δυστυχία. Για όνομα του Θεού, ας πάρουμε σοβαρά τα ιδανικά μας. Πλούσιος στην ψυχή είναι αυτός που μετανοεί. Πλουσιότερος ακόμη εκείνος που δεν ανέχεται την αδικία, δεν ανέχεται τη συμβίωση με το κακό. Εσείς, φίλοι συμπολίτες, ανήκετε στους πλούσιους της ψυχής. Αυτό είναι το ερώτημα που ως διδάσκαλος θα ήθελα να θέσω. Γιατί μόνο αν δεν ανέχεστε την αδικία, αν δεν ανέχεστε τη συμβίωση με το κακό, έχετε δικαίωμα να λάβετε το δισεκατομμύριο της κυρίας Τσαχανασιάν, εκπληρώνοντας έτσι τον όρο της δωρεάς. Παρακαλώ, σκεφτείτε το. Πολίτες του Γκίλεν, σκεφτείτε το καλά. Ακούτε
Με θάρρος κατέδειξε τις ασχήμιες, τις αδικίες, που κακά τα ψέματα υπάρχουν παντού όπου υπάρχουν άνθρωποι. Άλφρεντι! Το λόγο τώρα τον έχει και πάλι ο Δήμαρχος. Άλφρεντι, θέλω να σας υποβάλω μια ερώτηση. Τώρα θα ακούσετε τη φωνή του ανδρός που μεσολάβησε για να γίνει δωρεά της κυρίας Σαχανασιάν. Τη φωνή του Αλφρέντου Ήλ, παλιού φίλου της Ευεργέτιδος. Ο κύριος Ήλ είναι ένας γεωδεμένος εξιντάρης, γέννημα θρέμα του Γκίλεν από καλή πάστα. Μέχρι τώρα σιωπούσε, συγκινημένος προφανώς από τις εκδηλώσεις ευγνωμοσύνης των συμπολιτών. Γνωρίζετε ότι η δωρεά της κυρίας Σαχανασιάν έγινε εξαιτίας σας. Μάλιστα. Μιλήστε πιο δυνατά, κυριούλη μου, για να καταλαβαίνουν οι ακροατές μας. Μάλιστα. Θα δεχτείτε λοιπόν την απόφασή μας για την αποδοχή ή την απόρριψη της δωρεάς. Θα τη δεχτώ. Θέλει κάποιος να κάνει ερώτηση στον κύριο Ιλ? Θέλει μήπως κάποιος να σχολιάσει τη δωρεά της κυρίας Σαχανασιάν? Ο ιερέας μας? Ο γιατρός μας? Η αστυνομία μήπως? Η αντιπολίτευση? Ας προχωρήσουμε στην ψηφοφορία. Όποιος θέλει δικαιοσύνη να σηκώσει το χέρι. Κατανυκτική ατμόσφαιρα στην αίθουσα του θεάτρου. Μια θάλασσα διακρίνω από σηκωμένα χέρια. Μια δυναμική συνωμοσία για ένα καλύτερο, δικαιότερο κόσμο. Ο γέροντας μόνο κάθεται ακίνητος καταβεβλημένος από χαρά, γιατί πέτυχε το σκοπό του. Η δωρεά, χάρη στη φιλανθρωπία της παιδικής του φίλης, έγινε πραγματικότητα. Η δωρεά της κυρίας Σαχανασιάν γίνεται αποδεικτή ομόφωνα και όχι για τα χρήματα. Όχι για τα χρήματα. Αλλά για τη δικαιοσύνη. Αλλά για τη δικαιοσύνη. Γιατί δεν μπορούμε να ζήσουμε όταν δίπλα μας ανεχόμαστε ένα έγκλημα. Γιατί δεν μπορούμε να ζήσουμε όταν δίπλα μας ανεχόμαστε ένα έγκλημα. Το στίγμα πρέπει να εξαλειφθεί. Το στίγμα πρέπει να εξαλειφθεί. Για να σώσουμε τις ψυχές μας. Για να σώσουμε τις ψυχές μας. Και τα ιερότερα αγαθά μας. Και τα ιερότερα αγαθά μας. Θεέ μου. Κύριε Δήμαρχε, δυστυχώς είχαμε πρόβλημα με φωτισμό. Η ψηφοφορία θα πρέπει να επαναληφθεί. Ξανά. Μάλιστα. Με το ίδιο πάθος, παρακαλώ. Πάμε. Είμαστε έτοιμοι. Έτοιμοι. Όποιος θέλει δικαιοσύνη να σηκώσει το χέρι. Η δωρεά της κυρίας Σαχανασιάν γίνεται αποδεικτή ομόφωνα και όχι για τα χρήματα. Όχι για τα χρήματα. Αλλά για τη δικαιοσύνη. Για τη δικαιοσύνη. Γιατί δεν μπορούμε να ζήσουμε όταν δίπλα μας ανεχόμαστε ένα έγκλημα. Ένα έγκλημα. Το στίγμα πρέπει να εξαλειφθεί. Να εξαλειφθεί. Για να σώσουμε τις ψυχές μας. Τις ψυχές μας. Και τα ιερότερα αγαθά μας. Τα αγαθά μας. Κύριε Ιλ, κρίμα. Αυτό το έργο που έβαλε την χαρά του ήταν πολύ εντυπωσιακό. Παρακαλώ τους τεχνικούς και τους δημοσιογράφους να περάσουν στο εστιατόριο του θεάτρου να πάρουν ένα μιζέ. Παρακαλώ πολύ για την καλύτερη έξοδο όσο χρησιμοποιήσετε την αίθουσα της σκηνής. Ευχαριστώ πολύ. Για τις κυρίες ενδύεται τσάρι στον κήπο του Χριστού Απόστολου. Περάστε. Στάσου. Σήμερα λοιπόν. Σήμερα. Έλεγα μήπως ήταν καλύτερα στο μαγαζί. Γίνεται και εδώ. Είναι κανείς στην αίθουσα? Κανείς. Κανείς. Στον εξώστη. Άδειος είναι. Κλείστε τώρα τις πόρτες. Δεν επιτρέπεται η είσοδο σε κανέναν. Κλειστή. Κλειστή. Κλείστε τώρα και τα φώτα. Το φως του φεγγαριού που μπαίνει από το παράθυρο του εξώστη αρχή. Πάτερ μου, ελάτε σας παρακαλώ. Έφτασε η δύσκολη στιγμή, παιδί μου. Ένα τσιγάρο. Ένα τσιγάρο, κύριε Δήμαρχε. Αμέσως. Από τα καλύτερα σας δίνω. Όπως αναφέρει ο προφήτης Αμώς, Άστα καλύτερα πάτε. δεν φοβάστε, λοιπόν. Όχι πια. Όχι τόσο πολύ. Εγώ θα προσευχηθώ για σας. Προσευχηθείτε καλύτερα για τον Γκίλεν.
Ελέησον μας, Κύριε. Ελέησον μας, Κύριε. Ελέησον μας, Κύριε. Άλφρεντι, σηκωθείτε παρακαλώ. Σήκω λοιπόν, κουρούλη. Αρχιφύλακα, συμμαζέψου. Συγγνώμη, παραφέρω. Άλφρεντι, προχωρήστε στο διάδρομο παρακαλώ. Φωνή σου. Τι συμβαίνει εδώ? Ανάκοπη καρδιάς. Ο κύριος τι? Θάνατος από χαρά. Θάνατος από χαρά. Θάνατος από χαρά. Είναι συγκλονιστικό, κυρίες και κύριοι. Δεν ξέρω αν με ακούτε. Αν έπεσε το κύκλωμα. Δεν ξέρω πώς να το περιγράψω. Ο ευτυχέστερος των πολιτών, ο Αλφρέδος Ι, στο απόγειο της δόξας του υπέστη να κόπη καρδιάς. Η ζωή, βλέπετε, γράφει τις ωραιότερες ιστορίες. Γιατί η ζωή είναι σοβαρή, ευχάριστη, είναι η τέχνη. Καλή σας νύχτα λοιπόν από τη σκηνή του θεάτρου. Καλή σας νύχτα από το Χρυσό Απόστολο. Καλή σας νύχτα από το αναγεννημένο Γκίλε. Κυρία μου, με επιτρέπετε εσείς παρακαλώ. Βεβαίως. Έχω ένα λόγο κρυφό, έχω ένα κρυφό μυστικό. Ήρθε καρδιά μου ο καιρός να στο πω, το μεγάλο μου το μυστικό. Έχω ένα λόγο ακριβό, έχω ένα ακριβό μυστικό. Ήρθε καρδιά μου ο καιρός να στο πω, στο μονάχα για να όλα τίποτα γύρω, σαν στο πλάι σου γύρω. Όλα θα είναι δικά μου, αφού θα σε κοντά μου. Όλα γύρω περνάνε, ένα που δεν σταματάνε. Δεν τα θέλω τα τρένα, έχω εσένα. Έχω ένα λόγο κρυφό, έχω ένα κρυφό μυστικό. Ήρθε καρδιά μου ο καιρός να στο πω, το μεγάλο μου το μυστικό. Έχω ένα λόγο ακριβό, έχω ένα ακριβό μυστικό. Ήρθε καρδιά μου ο καιρός να στο πω, στο μονάχα για να σ' αγαπώ. Thank you.
Thank you.